Οκ. Σας καλωσορίζουμε επίσημα στην εκδήλωσή μας, η οποία έχει θέμα τον πόλεμο στην Ουκρανία και την αριστερά και τη στάση της αριστεράς μετά τα πρόσφατα γεγονότα τα οποία είναι σε εξέλιξη. Πριν από όλα να ευχαριστήσουμε πολύ τους ομιλητές που δέχτηκαν να πάρουν μέρος στην εκδήλωσή μας. Θα σας παρουσιάσω με τη σειρά που εμφανίζονται και που θα μιλήσουν αν θέλουν να ακολουθήσουμε αυτή τη σειρά. Είναι ο Νίκος Καραλαμπόπουλος, ο Παναγιώτης Παπαδαμαναλάκης, ο οποίος είναι δημοσιογράφος στο Press Project, και ο Νίκος Πελεκούδας, μέλος της πρωτοβουλίας για ένα σύγχρονο κομμουνιστικό πρόγραμμα και κόμμα. Ο τέταρτος ομιλητής, όπως σας είπα, τελευταία στιγμή ακύρωσε, διότι δεν μπορούσε. Το θέμα μας είναι αυτό που είπα, ο πόλεμος στην Ουκρανία και η στάση της αριστεράς. Πριν διαβάσω το σύντομο σκεπτικό και δώσω το λόγο στους ομιλητές μας, να πω δύο λόγια για εμάς. Η Platypus Affiliated Society, η Πλατύποδας, είμαστε μια οργάνωση η οποία υπάρχει διεθνώς από το 2006. Πρώτα ξεκίνησε στην Αμερική, πλέον υπάρχουν παραρτήματα σε πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης και του υπόλοιπου κόσμου, στην Νότια Αμερική, στην Ιαπωνία κτλ. Το ελληνικό τμήμα δημιουργήθηκε στην Θεσσαλονίκη αρχικά το 2011 και συνεχίζουμε τώρα τις δραστηριότητες μας 11ο χρόνο τώρα. Κυρίως αυτές συνίστανται σε τρία σκέλη, να πω έτσι, απαρτίζονται από τρία σκέλη. Το πρώτο είναι η διοργάνωση εκδηλώσεων, πάνελ, είτε με ζητήματα που αφορούν την επικαιρότητα, είτε με ζητήματα που αφορούν διαχρονικά την αριστερά. Προσπαθούμε να φιλοξενήσουμε μια συζήτηση που κρίνουμε ότι δεν είναι εύκολο να φιλοξενηθεί αλλού, όπως επιδιώκουμε να κάνουμε και σήμερα, ανάμεσα σε διαφορετικές τάσεις εντός της αυτοπροσδιοριζόμενης αριστεράς. Το δεύτερο είναι η έκδοση ενός μηνιαίου περιοδικού επιθεώρησης του Platypus Review, στο οποίο και τα μέλη του χώρου της αριστεράς στην Ελλάδα έχουν κατά καιρούς συμβάλει. Το περιοδικό μας εκδίδεται στα αγγλικά και στα γερμανικά. Και το τρίτο είναι η τρίτη δέσμη δραστηριοτήτων μας, είναι η διοργάνωση μιας ετήσιας ομάδας μελέτης γύρω από το Μάρξ και το μαρξισμό. Μόλις χθες τελειώσαμε το φετινό κύκλο. Η ομάδα μελέτης συμπληρώνεται από πιο χαλαρές συναντήσεις που κάνουμε, διαλύματα για καφέ και συζήτηση, με αφορμή κάτι επίκαιρο ή κάποιο άρθρο και ούτω καθεξής. Όποιος ή όποια θέλει να δει περισσότερα για την οργάνωση μπορεί να επισκεφτεί το site platypus1917.org. Όποια θέλει να εγγραφεί στο mail των δραστηριοτήτων μας μπορεί να στείλει ένα mail στο δικό μου mail, θα το γράψω στο chat στη συνέχεια, για να μπει στο mailing list και να λαμβάνει τα νέα. Δεν νομίζω ότι κάτι άλλο έχω να πω εγώ. Θα διαβάσω απλώς το σκεπτικό για όποιον δεν το έχει διαβάσει, έτσι και για να εισαχθούμε στη συζήτηση, και αμέσως μετά δίνω τον λόγο. Έπειτα από την ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, ένα μέρος της αριστεράς επιχείρησε να κατανοήσει την τρέχουσα κρίση διαμέσου της αναφοράς στον ιμπεριαλισμό και στον εθνικό αυτοπροσδιορισμό, καθώς και στον ρόλο των μαρξιστών επαναστατών όπως ο Λένιν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πώς θα όφιλε η αριστερά να κατανοήσει την τρέχουσα κρίση στην Ουκρανία? Ποια είναι η σημασία αυτών των όρων, ιμπεριαλισμός, αντιιμπεριαλισμός, εθνικός αυτοπροσδιορισμός για την αριστερά σήμερα? Πώς μπορούμε να αναστοχαστούμε πάνω στο σύνθημα του Λένιν και άλλων μαρξιστών της Β' Διεθνούς για τη μετατροπή του ιμπεριαλιστικού πολέμου σε εμφύλιο ταξικό πόλεμο, με δεδομένη την απουσία μιας διεθνούς αριστεράς σήμερα? Επί της διαδικασίας, κάθε ομιλητής έχει αρχικά περίπου 12 λεπτά, χοντρικά, πάνω κάτω, για μια πρώτη τοποθέτηση. Ένας δεύτερος κύκλος αμέσως μετά, όπου μπορεί ο καθένας να σχολιάζει και ό,τι άκουσε από τους υπόλοιπους
3-4 λεπτά και μετά ανοίγουμε τη συζήτηση στο κοινό. Δεν τρώω άλλο χρόνο. Νίκο Χαραλαμπόπουλε, έχεις το λόγο. Ωραία. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα ξεκινήσω γρήγορα για να προλάβω να θέσω κάποια βασικά ζητήματα, κυρίως όπως το καταλαβαίνω εγώ μεθοδολογίας και πράγματα τα οποία θεωρώ ότι χρειάζεται για να ορίσουμε νέες έννοιες σε νέες συνθήκες, μετασχηματίζοντας τις παλιές ή εγκαταλείποντας κάποιες από αυτές. Πρώτον, πόλεμο στην Ουκρανία. Επειδή η γενική συζήτηση λέει ότι είναι ο πρώτος πόλεμος σε ευρωπαϊκό έδαφος, ένα εξαιρετικό γεγονός μάλλον, έτσι, το οποίο δεν έχει όμοιό του την τελευταία 20 ετία, 30 ετία, 50 ετία και βάλε. Εγώ καταρχήν θα πω το εξής, και είναι το πρώτο σημείο. Αυτός ο πόλεμος είναι ένας πόλεμος ο οποίος συμβαίνει σαν μέρος μιας σειράς πολέμων, όπως ο δημόσιος λόγος τις έχει περιγράψει τουλάχιστον την τελευταία δεκαετία. Έτσι, θα μπορούσαμε να πούμε και παραπάνω, αλλά εν πάση περιπτώσει ας μείνουμε σε αυτό. Είχαμε τον οικονομικό πόλεμο, έτσι, της τετραετίας, πενταετίας 2009-2014. Είχαμε το πόλεμο στη βάση του προσφυγικού ζητήματος, έτσι, σαν μέρος μάλιστα της συνέχειας του πολέμου στη Συρία το 14, 15, 16 μέχρι και σήμερα. Είχαμε τον πόλεμο με τον αόρατο εχθρό, όπως το περιέγραψαν 99% ηγέτες, έτσι, των κρατών στον πλανήτη τα τελευταία 2 χρόνια, σαν ζήτημα υγειονομικό. Έχουμε έναν διαφαινόμενο πόλεμο, μάλλον στη βάση της κλιματικής αλλαγής, και έχουμε και τον πόλεμο της Ουκρανίας, ο οποίος προφανώς και έχει επισημανθεί κιόλας στο δημόσιο λόγο, αν και όχι στην ολότητά του μάλλον, έτσι, είναι μέρος μιας σειράς πολεμικών σειράξεων, οι οποίες έχουν την ονομασία πολέμου ή όχι, μπορεί να είναι ειρηνευτικές αποστολές, έτσι, μπορεί να είναι εμφύλιοι πόλεμοι κτλ. Τα τελευταία τουλάχιστον 20 με 30 χρόνια. Όλοι αυτοί οι πόλεμοι που περιέγραψα αντιστοιχούν ένα προς ένα σε αντίστοιχες μορφές κρίσης. Οικονομική κρίση, προσφυγική κρίση, υγειονομική κρίση. Η αυτοεκπληρώμενη προφητεία της οικολογικής κρίσης σαν προαναγγελθής αέλευση ενός προαναγγελθέντος εγκλήματος, και η πολεμική κρίση, έτσι, στην Ουκρανία. Αυτό για να το κρατήσουμε. Δεύτερο σημείο, το οποίο θα ήθελα να επισημάνω και ίσως φαίνεται ασύνδετο, αλλά θα προσπαθήσω να τα συνδέσω, ας πούμε, στη συνέχεια. Θα τσιτάρω ένα απόσπασμα από ένα βιβλίο του Christopher Lasch, γραμμένο το 1995, το οποίο λέγεται «Η εξέγερση των ελίτ και το μίσος για τη δημοκρατία». Σε αυτό ο Lasch, στον πρόλογο, λέει το εξής: «Το κακό με την κοινωνία μας είναι όχι ακριβώς ότι οι πλούσιοι έχουν πάρα πολλά χρήματα, αλλά ότι το χρήμα τους απομονώνει πολύ περισσότερο από παλαιότερα από την κοινωνική ζωή. Οι σκεπτόμενες τάξεις έχουν μοιραία απομακρυνθεί από τη φυσική πλευρά της ζωής, εξού και η αδύναμη απόπειρά τους να την αντισταθμίσουν με μια κοπιαστική και ανέτεια άσκηση. Η μόνη τους σχέση με την παραγωγική εργασία είναι η σχέση των καταναλωτών. Δεν έχουν καμία εμπειρία να κάνουν οτιδήποτε ουσιαστικό ή ανθεκτικό στον χρόνο. Ζουν σε ένα κόσμο αφαιρέσεων και εικόνων, σε ένα ομοίωμα κόσμο που αποτελείται από κομπιουτεροποιημένα μοντέλα πραγματικότητας. Υπερπραγματικότητα, όπως έχει ονομαστεί, σε αντιδιαστολή προς την απτή, άμεση φυσική πραγματικότητα, στην οποία κατοικούν οι κοινοί άντρες και γυναίκες». Αυτό γράφτηκε το 1995. Αν θέλουμε να κάνουμε μία παρατήρηση σήμερα, και θα την κάνω ως μέρος των ερμηνειών της κρίσης και του πολέμου σήμερα, για να θέσω, ας πούμε, και το υπόλοιπο επιχείρημα, είναι ότι αυτό που περιγράφει ο Λάς, έτσι, για ένα συγκεκριμένο κομμάτι των ελίτ στη Δύση μέσα από μια σειρά κοινωνικές και ιστορικές διεργασίες, με κορονίδα τα τελευταία 2 χρόνια και την κρατική διαχείριση της πανδημίας, ενώ από το 2021, ουσιαστικά έχει κοινωνικοποιήσει αυτή τη βάση, αυτού που περιγράφει ο Λάς, ως ένα σύνολο κόσμου, πληθυσμών, των οποίων η σχέση με την κοινωνική πραγματικότητα είναι περισσότερο αισθητικοποιημένη και αφηρημένη. Έτσι. Και αν αυτό για τις ελίτ και στον τρόπο που λαμβάνουν τις αποφάσεις τους για τις τύχες του κόσμου, στο δυτικό κόσμο αναφέρομαι πάντα, έτσι,
Ουσιαστικά αυτό οδηγεί σε μια σειρά από μοντέλα αλγοριθμικής διακυβέρνησης, των οποίων η επιτυχία καθορίζεται μόνο στο κατά πόσον οι πληθυσμοί οι οποίοι υπόκεινται σε αυτούς τους υπολογισμούς θα συμπεριληφθούν ή θα λειτουργήσουν σύμφωνα με αυτά τα μοντέλα. Για την κοινωνική βάση, αυτή που έχει διευρυνθεί, πάλι στη Δύση, αυτό αντιστοιχεί, όπως είπα και λίγο προηγουμένως, στην αισθητικοποιημένη σφαίρα παραγωγής λόγου μιας αφηρημένης πραγματικότητας. Και αυτό χαρακτηρίζει και τις ερμηνείες μας, υποστηρίζω, για τις κρίσεις, αυτές που περιέγραψα, και για την κρίση συνολικά ως έννοια, και για τους πολέμους συνολικά και για τον πόλεμο ως έννοια. Τρίτο σημείο μάλλον. Όπως το κράτος πρόνοιας, έτσι, το οποίο είδαμε και βλέπουμε να καταρρέει σε διαδοχικές φάσεις και με διαδοχικές πολιτικές, συγκρούσεις, αναμορφώσεις, μεταρρυθμίσεις, τομές κτλ. Ουσιαστικά απορροφήθηκε και μετασχηματίστηκε μέσα από έναν γιγαντιαίο μηχανισμό, τον οποίο σήμερα η αντιπολεμική διεθνιστική κίνηση, για παράδειγμα, στην οποία συμμετέχω, τον περιγράφει σαν επιχειρηματικό κράτος άμυνας ασφάλειας. Έτσι, αντίστοιχα, στην κοινωνική πραγματικότητα, έτσι, και κάνω ένα άλμα, ίσως στη συζήτηση να ξεκαθαριστεί και λίγο καλύτερα, βλέπουμε να μετασχηματίζονται οι θεωρίες που παράχθηκαν στην εποχή του κράτους πρόνοιας, τα τελευταία δηλαδή 60-70 χρόνια, σε συγκεκριμένες θεωρίες σήμερα, οι οποίες έχουν συγκεκριμένη κρατική αναφορά, και θα αναφέρω ποιες, και οι οποίες ουσιαστικά προσπαθούν να απορροφήσουν, έτσι, τις παλιές ερμηνείες σε νέα δόγματα. Από τη μία μεριά έχουμε την παλιά, κατά τη γνώμη μου, αντίληψη του ιμπεριαλισμού, της λειτουργίας έναν κόσμο, έτσι, με την ηγεμονία, με την αμερικάνικη ηγεμονία, του δυτικού κόσμου απέναντι στον υπόλοιπο κτλ. Αυτή ουσιαστικά, ή απ' την άλλη του φιλελευθερισμού, της αντίληψης West and the Rest. Αυτές οι δύο κοινές, κατά τη γνώμη μου, αντιπαραθετικές, αλλά στο ίδιο πλαίσιο αφηγήσεις, ουσιαστικά τείνουν να μετασχηματιστούν σήμερα από δύο άλλες, τις οποίες ακριβώς μέσα στη γενική αφήγηση που έχουμε για τις σημερινές κρίσεις, κάπως τις περνάνε, πώς το λένε, υπόγεια ή υπόρρητα. Πρώτον, η αντίληψη για τον ιμπεριαλισμό από τη μεριά της κρατικής συγκρότησης των αναδυόμενων δυνάμεων, βλέπε Ρωσία, Κίνα κτλ., ουσιαστικά μπορούμε να τη δούμε να μετασχηματίζεται σήμερα στην τέταρτη θεωρία του Ντούγκιν στη Ρωσία, η οποία χρησιμεύει μάλιστα και ως ιδεολογικό όχημα, έτσι, για το δίκαιο του πολέμου στην Ουκρανία από τη μεριά του ρωσικού κράτους, και από την άλλη βλέπουμε στη Δύση ουσιαστικά όλη αυτή η αντίληψη του φιλελευθερισμού, έτσι, της αδιανόητης προόδου ενός κόσμου ο οποίος πλέον θα έχει μια διεηνική ειρήνη, μετασχηματίζεται στη θεωρία του πολέμου των πολιτισμών του Χάντιγκτον. Είναι δύο θεωρίες οι οποίες μάλιστα εμφανίστηκαν με έναν ιδιαίτερο ιστορικό τρόπο σε ένα παρόμοιο ιστορικό πλαίσιο. Άρα, από αυτή την άποψη, και για να κλείσω το τρίτο σημείο, πρέπει πραγματικά να σκεφτούμε τους όρους με τους οποίους παράγεται η θεωρητική, πολιτική, ιδεολογική κτλ. Ηγεμονία σε αυτούς τους πληθυσμούς στους οποίους αναφερόμαστε, για να καταλάβουμε, να καταφέρουμε να ερμηνεύσουμε την πραγματικότητα, έτσι, και να δούμε ακριβώς πώς συνδέεται το μοριακό επίπεδο της κοινωνικής κίνησης με το γενικό επίπεδο της κρατικής πολιτικής ή των γεωπολιτικών συγκρούσεων. Από αυτή την άποψη, λοιπόν, εγώ θα πω ότι υπάρχουν τρία πράγματα στο δημόσιο λόγο, τα οποία πρέπει να δώσουμε μάχη για να αναιρεθούν. Πρώτον, ο Πούτιν, όπως χαρακτηρίζεται από τεράστιο πλήθος κόσμου, δεν είναι ένας τρελός και η Ρωσία δεν κάνει άλμα στο κενό. Έτσι. Θα μπορούσα να αναφέρω την επέκταση, μάλλον το έγγραφο της επέκτασης του ΝΑΤΟ από την συνάντηση στο Βουκουρέστι το 2008 και την απάντηση της Ρωσίας σε σχέση με την ατοική της περικύκλωση, αλλά το βασικό είναι ότι η Ρωσία θέλει να επαναφέρει το στάτους μιας δύναμης που της αναλογεί γεωπολιτικά, οικονομικά, στρατιωτικά και πάει λέγοντας σε όλες τις συμμαχίες που έχει επιλέξει
σε αυτό το τρίγωνο που για τη Ρωσία είναι ζωτική σημασίας και έχει να κάνει με τον Κάφκασο, τα Βαλκάνια και τον Αρκτικό κύκλο. Και αυτό είναι το μέτωπο απέναντι στην Ευρώπη. Δεύτερον, η Ευρώπη δεν είναι μια δύναμη που τα έχει χαμένα ή που απλά ακολουθεί ασθμένοντας τις υπόλοιπες μεγάλες δυνάμεις, ένας πολιτικός νάνος κτλ. Η Ευρώπη έχει ένα συγκεκριμένο σχέδιο προσπάθειας ενοποίησής της χωρίς τη Ρωσία. Κάτι που ιστορικά έχει περιγραφεί ως αδύνατον, έτσι, και μένει να αποδειχτεί ή όχι στην ίδια την πραγματικότητα. Πάντως, για να πω εδώ, γιατί υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση για το φυσικό αέριο, έτσι, το πετρέλαιο, τους αγωγούς που σπάνε τις συμφωνίες. Οι συμφωνίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ειδικά της Γερμανίας, που είναι και ο μεγαλύτερος καταναλωτής φυσικού αερίου από την Ρωσία, την τελευταία δεκαετία έτσι κι αλλιώς βρίσκονται σε μια κρίση, ακριβώς γιατί η Ευρώπη δεν ήθελε και έχει δώσει οδηγία, η Ευρωπαϊκή Ένωση ειδικά, έχει δώσει οδηγία στα κράτη-μέλη της να σπάσουν τα δεκαετή και υπερδεκαετή συμβόλαια, τα μακροχρόνια συμβόλαια που είχαν με την Gazprom και τα οποία η Gazprom απαιτούσε έτσι, ως κομμάτι τόσο της δικιάς της πολιτικής, εμπορικής πολιτικής, όσο και ως κομμάτι της πολιτικής του ρωσικού κράτους. Στα πλαίσια αυτά, ήδη από το 2015-16, η Ευρώπη έχει φτιάξει στο Άμστερνταμ χρηματιστήριο ενέργειας, στο οποίο ήθελε να σύρει και τη Ρωσία, για παράδειγμα, ένα πράγμα που παίζει το ρόλο του στη σημερινή σύγκρουση και ερμηνεύει. Απλώς, Νίκο, 2-3 λεπτάκια ακόμα για να κλείσει την πρώτη σου τοποθέτηση. Με συγχωρείς που το υπενθυμίζω. Ωραία. Θα το μαζέψω. Έτσι. Και ερμηνεύει κιόλας τις διάφορες δηλώσεις, συγκρούσεις, ας πούμε, κτλ. Ήθελε να σύρει λοιπόν τη Ρωσία και την Gazprom, για παράδειγμα, ειδικά η Γερμανία, στη σπότα αγορά, δηλαδή στην αγορά που θα εμπορεύεται σε πραγματικό χρόνο τις τιμές του φυσικού αερίου. Πράγμα που η Ρωσία, για παράδειγμα, δεν ήθελε. Τρίτον, οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν είναι απλά ένα θηρίο που θέλει να εξάγει πόλεμο παντού, έτσι, ούτε γενικά να καταλάβουμε τις πολυεθνικές του πλανήτη. Το βασικό επίδικο, έτσι, και το οποίο δεν επιτρέπει στις Ηνωμένες Πολιτείες να ακολουθήσουν τις συμβουλές ενός μεγάλου μέρους στο think tank της που λέει κάντε την Ουκρανία ουδέτερο κράτος μεταξύ Ρωσίας και Δύσης και Ευρώπης, είναι ότι θέλει να σπάσει με οποιοδήποτε τρόπο μια ενδεχόμενη ενοποίηση της Ευρώπης μαζί με τη Ρωσία. Έτσι. Και αυτό είναι το γενικό γεωπολιτικό, ας το πούμε, πλαίσιο, έτσι, πολύ συνοπτικά, έτσι, το οποίο αποτελεί, και κατά βάση αυτό αποτελεί, το μεγάλο προήμιο της σύγκρουσης που έρχεται ανάμεσα σε όλες αυτές τις δυνάμεις, μαζί και όλες τις υπόλοιπες αναδυόμενες, στον Ειρηνικό και στην Αφρική. Άρα, από αυτή την άποψη, θα πω 4 πραγματάκια, μόνο σαν θεωρητικά επίθηκα, και θα το κλείσω. Όχι, εννοώ με την ισχύα σου, δεν το είπα για να ολοκλήρωση τη σκέψη σου. Κανονικά. Όχι, αγχώνομαι γιατί πάντα ξεφεύγω σε χρόνο. Δεν είναι καλό. Λοιπόν, και θα κλείσω αυτό το κομμάτι, χωρίς να προτείνω κάτι συγκεκριμένο. Αυτό ας προκύψει από τη συζήτηση, έτσι, και ας πούμε τα υπόλοιπα στο πλαίσιο της συζήτησης. Ένα, σε σχέση με όλα αυτά που είπα και τα θεωρητικά επίδικα που προκύπτουν. Ένα, η κρίση γενικά, αν δούμε τη διαδοχή των κρίσεων, δεν είναι απλά το παλιό μοντέλο μιας εξαίρετης κατάστασης, μιας εξαιρετικής κατάστασης που ανοίγει αυτή τη σύγκρουση που περιέγραφε ο Σμιτ το 1930 απλώς μεταξύ κυρίαρχου και κυριαρχούμενων, έτσι, όπου ο κυρίαρχος ορίζεται ως αυτός που θα καθορίσει την κατάσταση εξαίρεσης και άρα τη νέα κανονικότητα, αλλά ουσιαστικά έχει μετατραπεί ακριβώς μέσα από αυτή τη διαδοχή σε ένα μοντέλο διακυβέρνησης ή σε πολλαπλά μοντέλα διακυβέρνησης, τα οποία προφανώς διαρκώς αποτυγχάνουν, αλλά παρόλα αυτά διαρκώς δοκιμάζονται, έτσι, για να θέσουν νέους όρους είτε κοινωνικών συμβολέων, έτσι, είτε μοντέλων κυριαρχίας απέναντι σε πληθυσμούς οι οποίοι διαρκώς δυσχωρούν. Δεύτερον, ο πόλεμος δεν είναι γενικά η συνέχιση της πολιτικής με άλλα μέσα, είναι ουσιαστικά σήμερα και τείνει να γίνει μέσα από τις χαμηλές και υψηλές εντάσεις του το μέτρο και το διαρκές υπόδειγμα
της πολιτικής έτσι όπως διαμορφώνεται στα πλαίσια της συνολικής παγκόσμιας κίνησης, του κεφαλαίου και της κρατικής ρύθμισης. Τρίτον, υπάρχει μια συγκεκριμένη αντιστροφή, το έχω περιγράψει και άλλες φορές, θα προσπαθήσω να το κάνω και σήμερα, πολύ σύντομα, μια συγκεκριμένη αντιστροφή της παλιάς διαλεκτικής στη σχέση πολέμου και επανάστασης. Ας θυμηθούμε το εξής. Το βασικό, ένα από τα βασικά, επίδικα της Ρώσικης Επανάστασης, η οποία αποτέλεσε μήτρα παραγωγής ενός ολόκληρου κόσμου στον 20ο αιώνα, ήταν ότι ο ιμπεριαλιστικός πόλεμος, ο διακρατικός πόλεμος, μετατρέπεται μέσα από μια συνολική κίνηση σε εμφύλιο πόλεμο, στον οποίο επικρατούν οι προλεταριακές δυνάμεις και έτσι καταλαμβάνουν την εξουσία. Σήμερα βλέπουμε μια αντιστροφή, η οποία είναι πολύ ιδιαίτερη και τώρα εντάξει, θα την πετάξω έτσι, αλλά χρειάζεται κάπως να τη δούμε και να τη μελετήσουμε, όπου εμφύλιοι πόλεμοι σε κρατικά υποδείγματα διαχείρισης κρίσεων, άρα μοντέλα διακυβέρνησης, τα οποία καταρρέουν διαρκώς τον πλανήτη, παράγουν εσωτερικές εμφύλιες συγκρούσεις, οι οποίες καταλήγουν σε πολέμους ή σε πολεμικές αναμετρήσεις, είτε δια αντιπροσώπων είτε απευθείας, και αυτές αποτελούν πεδία διακρατικών πολέμων και γεωπολιτικών συγκρούσεων με ένοπλα μέσα. Σε μια διαρκή κίνηση, η οποία παράγει πάλι, το ξαναλέω, υψηλές και χαμηλές εντάσεις σε διάφορα σημεία του πλανήτη και σε διάφορα χρονικά σημεία ανά την ιστορία, ανά την τρέχουσα ιστορία. Έτσι. Άρα, αυτή η παλιά διαλεκτική έχει κάπως αναποδογυριστεί και πρέπει να δούμε τις βασικές προϋποθέσεις της. Ποια είναι η σχέση της εξέγερσης με την αντιεξέγερση, τι δόγματα διαμορφώνονται, ποια είναι η απάντηση στον από κάτω και πάει λέγοντας. Δεν θα συνεχίσω, το αφήνω για την κουβέντα. Και τέταρτον, υπάρχει άλλο ένα σημείο, το οποίο είναι κρίσιμο, έτσι, και πρέπει να σκεφτούμε. Σήμερα, τα μαζικά κομμάτια του προλεταριάτου, των υποτελών πληθυσμών, έτσι, των υποτελών τάξεων, ας το πούμε όπως θέλουμε, δεν καλούνται να συμμετάσχουν ενεργά στους πολέμους αυτούς που διαμορφώνονται σήμερα, είτε αυτοί είναι ειρηνευτικές αποστολές, είτε είναι σημεία ανά τον πλανήτη στα οποία εκστρατεύουν οι στρατοί των κρατών τους, είτε είναι πολεμικές αναμετρήσεις μεταξύ των κρατών στα οποία ζουν, παράγουν και εργάζονται. Αλλά κατά βάση καλούνται να διατηρήσουν ακέραιη την κοινωνική ιεραρχία όπως είναι διαμορφωμένη και επιτρέπει στα κράτη και στο παραγωγικό τους μοντέλο, στο στρατιωτικό τους μοντέλο και στα δόγματα άμυνας ασφάλειας να διεξάγουν αυτούς τους πολέμους. Την υπακοή στους ειδικούς και στις κρατικές πολιτικές. Την οικειοθελή στέρηση στο όνομα της κοινωνικής ασφάλειας και του τρόπου ζωής που πρέπει να προστατευτεί με ένοπλα ή μη μέσα. Και τέλος, την αποδοχή του γεγονότος ότι το σύνολο της ζωής τους, είτε εντός είτε εκτός των συνόρων στο οποίο ζουν, είναι πεδίο κέρδους, άρα πεδίο δυνητικής αναμέτρησης, άρα εμπλέκονται σε αυτό θέλουν ή δεν θέλουν, και επειδή είναι πεδίο κέρδους, είναι και πεδίο πολέμου, το οποίο είναι χαρακτηριστικό, θεμέλιος λίθος όλων των πολεμικών και στρατιωτικών δογμάτων, όλων των μεγάλων και μικρών δυνάμεων στον πλανήτη, που έχουν τουλάχιστον σύγχρονους στρατούς ή σύγχρονα δόγματα άμυνας και ασφάλειας, προκειμένου να αναπτύξουν τη σχέση, μάλλον τη συνοχή της πολιτικής και στρατιωτικής τους συγκρότησης. Άρα λοιπόν, και κλείνω με αυτό και τέλος, έτσι, νομίζω ότι αυτά είναι τα βασικά ζητήματα τα οποία πρέπει να μας απασχολήσουν, ώστε να καταφέρουμε να παράγουμε και τις προϋποθέσεις μιας καινούριας θεωρίας, ενσωματώνοντας ό,τι κομμάτι του ιστορικού παρελθόντος, της παράδοσής μας κτλ. Κρίνουμε ότι χρειάζεται να ενσωματώσουμε, έτσι, και να εξελίξουμε, αλλά κυρίως για να καταφέρουμε να ερμηνεύσουμε μια συγκεκριμένη πραγματικότητα, να εισαχθούμε σε αυτήν και να απαντήσουμε με ένα τέτοιο νέο τρόπο. Αυτά και συγγνώμη. Ευχαριστούμε, Νίκο. Θα επανέλθουμε. Παναγιώτη. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ελπίζω να ακούγομαι. Θα προσπαθήσω να αναπτύξω τα αίτια της σημερινής κρίσης στην Ουκρανία μέσα από δύο χρονικούς σταθμούς, χωρίς τους οποίους θεωρώ ότι οποιαδήποτε παρουσίαση της σημερινής κατάστασης κινδυνεύει να είναι επιφανειακή. Ο πρώτος σταθμός είναι η ανατροπή της Σοβιετικής Ένωσης,
η οποία απελευθέρωσε ως βορρά στους ιμπεριαλιστές της Δύσης τις πρώην Σοβιετικές αγορές. Η ανερχόμενη αστική τάξη της Ρωσίας κρύφτηκε τότε κυριολεκτικά κάτω από τα φορέματα των ξένων προστατών της. Θυμόμαστε τη στήριξη του ΔΝΤ με αντάλλαγμα την καταστροφή των σοβιετικών παραγωγικών δυνάμεων. Η ρωσική ελίτ έφτασε στα υψηλότερα επίπεδα αυτοεξευτελισμού, φτάνοντας μέχρι και να προτείνουν την ένταξη της χώρας τους στο ΝΑΤΟ. Ωστόσο, παρά τις διαφορετικές διαβεβαιώσεις σε αυτό τον γελίο τύπο τον Γκορμπατζόφ, που στο ΝΑΤΟ δεν θα επεκταθεί ούτε μια ίντσα προς τα ρωσικά σύνορα, τις οποίες βέβαια δεν φρόντισε ο ίδιος να εξασφαλίσει γραπτά, αλλά όλοι ξέρουμε ότι ιστορικά ήταν ο όρος για την κατάργηση του Συμφώνου της Βαρσοβίας και την μονομερή λήξη του ψυχρού πολέμου, αφού το ΝΑΤΟ συνέχισε να υπάρχει. Το αποτέλεσμα ήταν η ένταξη όχι απλά μιας ίντσας, αλλά 14 χωρών στην Βορειοατλαντική Συμμαχία. Στη συνέχεια, μέσω της Σαουδικής Αραβίας, πλήθος αμερικανικών δολαρίων εξόπλισαν το τζιχαντιστικό κίνημα των Τσετσένων αυτονομιστών, με σκοπό να παρασύρουν τη Ρωσία σε μια πολυετή σύγκρουση φθοράς προς υπεράσπιση της εδαφικής της ακεραιότητας. Το δόγμα Μπρεζίνσκι για τη βαλκανοποίηση μέσω διαμελισμού και τη ομαλοποίηση μέσω της επέκτασης της πολιτικής του χάους από τη Μέση Ανατολή στην Κεντρική Ασία και τελικά στην ίδια τη Ρωσική Ομοσπονδία και με στόχο στρατηγικό την Άπο Ανατολή τελικά, έχει στόχο την αποβιομηχάνηση, την ολοκληρωτική δηλαδή καταστροφή των παραγωγικών δυνάμεων της χώρας, ώστε να μην μπορέσει ποτέ της να αμφισβητήσει τον μονοπολισμό και τελικά την κατάκτηση των αγορών της και των πόρων της. Το Ινστιτούτο Ραντ, το οποίο ήταν σύμβουλος της Ουάσιγκτον στον πόλεμο κατά του σοσιαλιστικού Βιετνάμ, το οποίο καφιέται ότι συνέβαλε στην ανατροπή της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, οδηγώντας την να καταναλώσει τους πόρους της σε μια συνεχιζόμενη εξαντλητική στρατιωτική αντιπαράθεση, παραδέχεται σήμερα πως η συνέχιση του ίδιου μοντέλου με στόχο την αποσταθεροποίηση της Κεντρικής Ασίας και τελικά της ίδιας της Μόσχας μέσω εγχρώμων επαναστάσεων είναι υπαρκτό. Επιτρέψτε να αφήσω και στο chat το έγγραφο του Ινστιτούτου Ραντ, το οποίο μπορεί να είναι και πολύ χρήσιμο να το μελετήσει κανείς. Το έγγραφο αυτό, με τίτλο «Η επέκταση της Ρωσίας, ανταγωνισμός από πλεονεκτικό έδαφος», αναφέρει αυτό λεξί. Θα σας το διαβάσω λίγο, συγχωρέστε με. Πρώτα απ' όλα η Ρωσία πρέπει να δεχτεί επίθεση στην πιο ευάλωτη πλευρά της, αυτή της οικονομίας της, που εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από την εξαγωγή φυσικού αερίου και πετρελαίου. Για τον σκοπό αυτό πρέπει να χρησιμοποιηθούν εμπορικές και οικονομικές κυρώσεις, ενώ παράλληλα πρέπει να διασφαλιστεί ότι η Ευρώπη θα μειώσει τις εξαγωγές φυσικού αερίου, αντικαθιστώντας το με το αμερικανικό υγροποιημένο φυσικό αέριο. Στον ιδεολογικό και πληροφοριακό τομέα είναι απαραίτητο να ενθαρρυνθούν οι εσωτερικές διαμαρτυρίες και ταυτόχρονα να υπονομευθεί η εικόνα της Ρωσίας προς τα έξω. Στον στρατιωτικό τομέα πρέπει να καταβληθούν προσπάθειες ώστε οι ευρωπαϊκές χώρες του ΝΑΤΟ να αυξήσουν τις δυνάμεις τους σε αντιρωσική κατεύθυνση. Αν μη τι άλλο, αυτό είναι μια υπόσχεση την οποία την τηρούν οι δυτικοί ιμπεριαλιστές από την πρόκληση του πολέμου το 2008 στη Γεωργία μέσω του αχυρανθρώπου του Σακιασβίλη, στον οποίο παρέχαν στρατιωτικό εξοπλισμό και συμβούλους για να εξαπολύσει στρατιωτική επίθεση κατά των ρωσόφωνων της Οσετίας. Θυμίζουμε τις απόπειρες αλλαγής καθεστώτος στη Λευκορωσία, το Καζακστάν και για να φτάσουμε κάπου εδώ στον δεύτερο ιστορικό σταθμό που μας απασχολεί σήμερα, στα γεγονότα της πλατείας Μαϊντάν το 2014, που είναι η ημερομηνία που πραγματικά ξεκίνησε ο σημερινός πόλεμος. Οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν καταφέρει να ανατρέψουν ξανά πριν 10 χρόνια πριν το 2014, τον Γιαννουκόβιτς,
τότε η USAID περηφανευόταν για τα καταρχώματα του δικτύου χρηματοδοτούμενων μη κυβερνητικών οργανώσεων. Το 2014 ο Γιαννουκόβιτς θα ανατραπεί ξανά εξαιτίας της απόφασης του να μην προχωρήσει την ενταξιακή πορεία της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παρότι θα πρέπει να πούμε πως και ο ίδιος είχε προωθήσει αυτές τις συνομιλίες. Τότε ήταν που ξέσπασε ένα κίνημα, ας το πούμε, μπαίνουμε Ευρωπαίιδων, με την φανερή υποστήριξη της πρεσβείας των Ηνωμένων Πολιτειών και συγκεκριμένα του μέχρι πρότινος Αμερικανού πρέσβη στην Ελλάδα, Τζέφρι Πάιατ, στον οποίο χρωστάμε και τη μετατροπή της χώρας μας σε ορμητήριο του ευρωατλαντισμού κατά της Ρωσίας. Η δύναμη κρούση σε αυτό το πραξικόπημα ήταν τα ναζιστικά τάγματα, τα οποία οδήγησαν σε μια πραξικοπηματική και ρητικά κατάληψη της εξουσίας και ένα καθεστώς το οποίο έθεσε τα κομμουνιστικά κόμματα και σύμβολα σε απαγόρευση. Έδωσε τιμές στους δοσιλόγους του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, στους γνωστούς μπαντεριστές, γκρέμισε τα γάλματα του Μεγάλου Πατριωτικού Πολέμου. Τότε η αντίδραση του λαού της Οδυσσού αντιμετωπίστηκε με τη σφαγή στο κτίριο των συνδικάτων, όπου αν δεν κάνω λάθος τον αριθμό 48 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους, πολλοί εκ των οποίων κάηκαν ζωντανοί, κατά τη διάρκεια επίθεσης ακροδεξιών στις 2 Μαΐου του 2014. Τα ναζιστικά αυτά πογκρόμ κατά του ρωσόφωνου πληθυσμού οδήγησαν στην επανενσωμάτωση της πλειοψηφικά ρωσόφωνης Κριμαίας στο ρωσικό εθνικό ιστό, με το συντριπτικό ποσοστό που άγγιζε το 95% έπειτα από δημοψήφισμα, ενώ οι κυρίως ρωσόφωνοι κάτοικοι στις βιομηχανικές περιοχές του Ντομπάς ξεσηκώθηκαν επίσης κατά του ναζισμού, ιδρύοντας τις λεγόμενες λαϊκές δημοκρατίες του Ντόνετσκ και του Λουγκάνσκ. Για να πάμε τώρα στα πιο πρόσφατα γεγονότα, γιατί πιέζει και ο χρόνος, η σημερινή, περσινή εκλογή του Τζο Μπάιντεν ήταν αυτή που έφερε σε θέση ισχύως τις δυνάμεις εκείνες του ευρωατλαντικού του αμερικανικού κεφαλαίου, οι οποίες στοιχίζονται πίσω από τα συμφέροντα των πολυεθνικών της ενέργειας. Η φατρία Τραμπ εκπροσωπούσε άλλα τμήματα του εμπεριληστικού κεφαλαίου, το οποίο μπορούμε να το συζητήσουμε, θέλοντας να κάνουν πράξη τον ενεργειακό περιορισμό της Ρωσίας στην Ευρώπη, για τον οποίο διαβάσαμε προηγουμένως από το Ινστιτούτο Ραντ. Είχαν ανάγκη να οξύνουν και πάλι τη σύγκρουση στην Ουκρανία. Παρακολουθήσαμε το χρονικό διάστημα, το τελευταίο χρόνο, να μεταφέρονται χιλιάδες νατοϊκά στρατεύματα στα σύνορα της Ρωσίας, στα πλαίσια της άσκησης Defend Europe. Οδήγησαν χώρες όπως η δική μας, η Ελλάδα, να γεννήσει αμερικανικές βάσεις, νέες αμερικανικές βάσεις. Το βαθύ κράτος του Πενταγώνου παρήχε $3 δισεκατομμύρια δολάρια σε όπλα και στρατιωτική βοήθεια, ενώ η USAID εκπώνησε νέα προγράμματα στρατολόγησης εντός του ίδιου του ρωσικού εδάφους. Η γραμματέας του Λευκού Οίκου, η Τζεν Πσάκη, παραδέχτηκε από πέρσι ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες είχαν προετοιμάσει κονδύλια έκτακτης ανάγκης σε περίπτωση ρωσικής επέμβασης στην Ουκρανία, η οποία η Ουκρανία απελευθέρωνε τον τελευταίο χρόνο σταδιακά ποινικούς Ναζί από τις φυλακές της για να τους επανεξοπλίσει στον πόλεμο κατά της Ρωσίας. Τώρα, απέναντι σε όλα τα παραπάνω γεγονότα, η Ρωσία αντέδρασε με ασκήσεις εντός των συνόρων της, τις οποίες το καθεστώς του Κιέβου εκμεταλλεύτηκε, μαζί με τους δυτικούς υπερελιστές, οι οποίοι κράβγαζαν το ίδιο χρονικό διάστημα. Εκμεταλλεύτηκε το καθεστώς του Κιέβου την κινητοποίηση των ρωσικών δυνάμεων για να επιτεθεί στις ανεξαρτητοποιημένες λαϊκές δημοκρατίες του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Το τελευταίο, μαζί με τις απειλές του Ζελένσκι για απόκτηση πυρηνικών όπλων, ήταν αυτό που ξεχύλισε το ποτήρι, θα λέγαμε, προκαλώντας την αντίδραση του Κρεμλίνου, το οποίο αποδέχτηκε το ψήφισμα της Ρωσικής Δούμας για αναγνώριση των δημοκρατιών του Ντομπάς, η οποία πρέπει να πούμε ότι πέρασε κατόπιν πρότασης του Κομμουνιστικού Κόμματος Ρωσικής Ομοσπονδίας. Παναγιώτη,
Ολοκληρώνω ένα λεπτό. Ολοκληρώνω με αυτή την αίσθηση το ότι η έκβαση της ρωσικής στρατιωτικής επιχείρησης με στόχο την αποναζιστικοποίηση και ουδετεροποίηση της Ουκρανίας θα κρίνει σε μεγάλο βαθμό το τέλος του μονοπολικού κόσμου. Ήδη βλέπουμε πως η πλειοψηφία της ανθρωπότητας, η οποία βρίσκεται στον αναπτυσσόμενο κόσμο, δεν αποδέχεται την επιβολή κυρώσεων. Ανάμεσά τους και το σύνολο των αντιπιεραλιστικών αλλά και σοσιαλιστικών χωρών, οι οποίες με τον ένα ή τον άλλο τρόπο έχουν διαλέξει στρατόπεδο, γνωρίζοντας πως η συντριβή του ΝΑΤΟ της Βορειοατλαντικής Αυτοκρατορίας είναι προς όφελός τους. Σε ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστούμε εμείς, Παναγιώτη. Νίκο Πελεκούδα, ο λόγος δικός σου. Καλησπέρα σε όλους. Προφανώς ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση σε ένα ζήτημα πολύ σημαντικό. Εγώ θέλω να αξιοποιήσω το χρόνο μου, επειδή πιστεύω τα ερωτήματα που θέτει ο Πλατύπους και τα θεωρητικά δεν είναι ερωτήματα ούτε πώς να το πω, μιας προσπάθειας να συζητήσουμε μόνο θεωρητικά ή κυρίως θεωρητικά, ούτε είναι μια πλευρά που θα μας απασχολήσει μέσα σε μια ατέρμονη αλυσίδα ανταγωνισμών των σημερινών εμπόλεμων. Πιστεύω ότι είναι λάθος προσεγγίσεις και οι δύο. Και αυτή είναι και η κριτική μου στους προηγούμενους ομιλητές. Νομίζω ότι πρέπει να συζητήσουμε τα σημαντικότερα θεωρητικά ζητήματα με την αίσθηση ότι πρώτον δεν έχουμε χρόνο πολύ. Δεύτερον, ότι υπάρχει πάντα η πολιτική πλευρά, δηλαδή η πράξη, και πάντα με έναν τρόπο που ό,τι συζητήσουμε εδώ θα μπορούμε να το αναπαράξουμε στην καθημερινότητά μας με σκοπό να κινητοποιήσουμε. Και με αυτή τη λογική εγώ θέλω να βάλω 4 συγκεκριμένα ερωτήματα στη συζήτηση και αυτά να απαντήσω με βάση και αυτά τα ζητήματα που θέτετε κι εσείς. Καταρχάς, το πρώτο ερώτημα που θα πρέπει να συνεννοηθούμε είναι τι είναι αυτός ο πόλεμος που γίνεται τώρα. Τι χαρακτήρα έχει αυτός ο πόλεμος που συμβαίνει σήμερα. Είναι ένας πόλεμος ο οποίος έχει ένα χαρακτήρα αντιφασιστικό, δηλαδή συγκρούονται δύο δυνάμεις για τη φυσιογνωμία που θα έχει η Ευρώπη την επόμενη μέρα από την άποψη του πολιτεύματος που θα διαχειριστεί το σύγχρονο καπιταλισμό. Δεν νομίζω ότι είναι έτσι. Και δεν είναι έτσι γιατί ο φασισμός παρισφρεί σε όλες τις δυνάμεις οι οποίες συγκρούονται. Και θα είμαι πολύ κωδικά αντικειμενικά λόγω και του χρόνου. Δεύτερον, είναι ένας πόλεμος ο οποίος γίνεται γιατί στόχος σήμερα των ηγέτιδων δυνάμεων του παγκόσμιου καπιταλισμού και πρωτευόντος των ΗΠΑ είναι να εκμηδενιστεί η Ρωσία. Δηλαδή για τη Ρωσία γίνεται ο πόλεμος. Όχι, ούτε και γι' αυτό. Ήδη ακόμα και αστεί αναλυτές των δυνάμεων οι οποίες δίνουν τη μάχη τους στην Ουκρανία με το Pray Ukraine, ας πούμε, κλπ. Αρχίζουν να υπονοούν ότι η αντιπαράθεση δεν έχει νόημα εάν στο παιχνίδι δεν μπει η Κίνα, όπου στην πραγματικότητα πρέπει να έχουμε καθαρό, τουλάχιστον πολεμικά και συνολικότερα, ότι αυτή τη στιγμή η Ρωσία λειτουργεί και ως εμπροστοφυλακή των κινέζικων δυνάμεων, οι οποίες την υποστηρίζουν με έναν αλφα τρόπο σε αυτή τη φάση. Θα δούμε παραπέρα. Άρα δεν είναι για τη Ρωσία. Είναι γιατί πρέπει να συντριβεί το ΝΑΤΟ. Προσέξτε τώρα να δείτε. Αν είναι για να συντριβεί το ΝΑΤΟ, τότε εγώ προσωπικά διακρίνω μια ασυνέπεια στις πολιτικές δυνάμεις, οι οποίες είναι ανοιχτά ή πιο ντροπαλά φιλορωσικές. Γιατί είναι ασυνεπής. Εάν πιστεύουμε ότι η μάχη κρίνεται για να γκρεμιστεί το ΝΑΤΟ, τότε στο ελληνικό εργατικό κίνημα πρέπει να λέμε ότι το ελληνικό κράτος πρέπει να πάρει θέση στρατιωτικού συμμάχου και εμπόλεμου παίχτη στο πλευρό των ρωσικών δυνάμεων και αντιστοίχως και τα αιτήματά μας να προσαρμοστούν σε αυτή την κατεύθυνση, αν θέλουμε να είμαστε συνεπείς. Δηλαδή, γιατί διαφορετικά θα είναι ότι ας κάνει η Ρωσία, ας προελάσει η Ρωσία επιτέλους και ας περιμένουμε τα ευεργετικά αποτελέσματα της νίκης της Ρωσίας. Και εδώ, εν πάση περιπτώσει, αν θέλουμε να είμαστε συνεπείς, πρέπει να πούμε στους Έλληνες εργαζόμενους και στις Ελληνίδες ότι ξέρεις κάτι,
Πρέπει τώρα να στείλουμε δυνάμεις δίπλα στους Ρώσους. Άρα ούτε και αυτό είναι ακριβώς. Τι είναι λοιπόν? Κατά τη γνώμη μας είναι λοιπόν ένας πόλεμος ο οποίος είναι συνέχεια των πολέμων που έχουν προηγηθεί προφανώς για μια σειρά πλευρών της κρίσης, όμως δεν είναι ένας ακόμα πόλεμος. Είναι μια ποιοτική τομή. Και είναι μια ποιοτική τομή γιατί πλέον φέρνει σε άμεση αντιπαράθεση τα δύο μπλοκ που έμειναν σε εκκρεμότητα μιας διαμόρφωσης από τη μια ενός νέου κόσμου μετά την κατάρρευση και από την άλλη μεριά ενός διαλυμένου μπλοκ το οποίο τάχιστα προσπαθεί να ανασυγκροτηθεί ειδικά στο πεδίο της κρίσης, το οποίο ζουν και οι δύο αντιμαχόμενες πλευρές. Άρα συνεχίζει και από την άλλη ανοίγει μια νέα εποχή πολέμου μεταξύ εκμεταλλευτών. Και αυτό είναι σημαντικό. Δεύτερη πλευρά, επίσης σημαντική, που νομίζω ας το βάλουμε ένα δεύτερο συμπληρωματικό ερώτημα. Για να δούμε λίγο και τα ερωτήματα που θέτει και ο Πλατύπους. Οι γραμμές που αναπτύσσονται απέναντι στον πόλεμο αυτή τη στιγμή ή μπορούν να είναι γραμμές αποτρεπτικές? Πιστεύω, σύντροφοι, πως όχι απόλυτα. Γιατί τελικά υπάρχει πάντα ένα ζήτημα και θέλω να πιαστώ λίγο και εν συντομία με τα ερωτήματα τα θεωρητικά με τους θεωρητικούς ισχυρισμούς που μπαίνουν για να υποστηρίξουν εν πάση περιπτώσει την α ή τη β έκβαση του πολέμου. Υπάρχει, ας πούμε, το σκεπτικό το οποίο λέει ότι η Ρωσία δεν είναι υπεριαλιστική δύναμη. Άρα δικαιούται να κερδίσει. Πρέπει να είμαστε μαζί της. Βάζω πάντα τον αστερίσκο της ασυνέπειας που χαρακτηρίζει και αυτή τη γραμμή. Έτσι, προφανώς, σε όλη τη γραμμή. Ότι λέει δεν είναι υπεριαλιστική. Ενδεχομένως μάλιστα να μην έχει καταφέρει να συγκροτήσει και καπιταλισμό ακόμα. Ίσως, για κάποιες άλλες φωνές. Πιστεύω, σύντροφοι, ότι είναι μια γραμμή, επιζήμια. Και είναι επιζήμια γιατί προσέξτε, πέρα από το γεγονός των τυπικών χαρακτηριστικών περί υπεριαλισμού, τα οποία σε ένα βαθμό τα πληρεί και η Ρωσία, είναι μεγάλη συζήτηση, αν τύχει θα τη συνεχίσουμε μετά με τα ερωτήματα, είναι μια χώρα η οποία με διαφορετική ταχύτητα έχει διαμορφώσει το δικό της μπλοκ συμμαχιών και πολιτικών και οικονομικών και τα ζητήματα περί Κίνας που είπαμε πριν, ούτως ή άλλως. Και επίσης πιστεύουμε, και θέλω να το τονίσω, ότι με αυτόν τον τρόπο, αν φύγουμε από το πεδίο του ορισμού περί του υπεριαλισμού, περί της σύγχρονης φάσης και της οικονομικής και πολιτικής θέσης των συγκεκριμένων δυνάμεων, τότε έχω την εντύπωση ότι πάρα πολύ εύκολα μπορούμε να μπαίνουμε σε οποιονδήποτε επόμενο πόλεμο, γιατί θα ανοίξουν και άλλες εστίες, πρέπει να το έχουμε δεδομένο αυτό, πάντα θα μπαίνουμε στη θέση να υποστηρίξουμε τον πιο αδύναμο υπεριαλισμό ή καπιταλιστική δύναμη απέναντι σε έναν άλλον. Να σας φέρω ένα παράδειγμα που δεν ακούστηκε καθόλου μέχρι τώρα. Μία πλευρά του πολέμου αυτής της όξυνης της κρίσης που γίνεται σήμερα δεν θα είναι ένας ενδεχόμενος ελληνοτουρκικός πόλεμος? Η θέση που θα πάρουμε στον πόλεμο που συμβαίνει τώρα στην Ουκρανία δεν συνδέεται στα βασικά του κριτήρια με τη θέση που θα πάρουμε σε μια ενδεχόμενη έκρηξη πολέμου στην περιοχή μας? Σαφώς. Γιατί προσέξτε να δείτε, εμείς λέμε ότι δεν επιλέγουμε σημαία στον πόλεμο αυτό, ο οποίος με διαφορετική ποιότητα θυμίζει πολλά στοιχεία από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο κυρίως. Έτσι, όχι από τον Δεύτερο προφανώς, δηλαδή όπως προσπάθησα να καταδείξω, και επίσης να πω συμπληρωματικά ότι δεν θυμίζει, επειδή είχε αυτή πάρα πολύ και το θεωρώ, δεν ξέρω, θα είμαι λίγο σκληρός, ανιστόρητο, θεωρητικής άγνοιας. Υπάρχουν, ας πούμε, άνθρωποι οι οποίοι για να υποστηρίξουν πλευρά στον πόλεμο αυτό συσχετίζουν την επέμβαση της Ρωσίας στην Ουκρανία με τους πολέμους που υποστήριζε ο Μάρξ στο 19ο αιώνα, όταν έπρεπε να συντριβούν οι αυτοκρατορίες και να δημιουργηθούν τα πρώτα έθνη κράτη. Ανεξάρτητα με το πώς κρίνουμε τη θέση του Μάρξ τότε, είναι μια άλλη συζήτηση αυτή, αλλά είναι πραγματικά αδιανόητο να λες ο Μάρξ τότε υποστήριξε πολέμους, άρα εμείς σήμερα δεν μπορούμε. Είναι θεωρητική τύφλωση και ανιστόρητη στάση, κατά τη γνώμη μου. Έτσι.
Συνεχίζοντας λοιπόν, άρα λοιπόν πρέπει να πεις ότι όντως δεν ταυτίζομαι με κάποιον από αυτούς, δίνω τη μάχη να σταματήσει ο πόλεμος από αυτή τη σκοπιά. Έχουν δικαίωμα αυτοδιάθεσης οι λεγόμενες οι λαϊκές δημοκρατίες, έχουν δικαίωμα αυτοδιάθεσης, που και εδώ υπάρχει πάλι ένα ζήτημα. Το γεγονός ότι οι μαρξιστές αναγνωρίζουν δικαίωμα αυτοδιάθεσης κάπου, και δεν το λέω συγκεκριμένα για τις λαϊκές δημοκρατίες, δεν σημαίνει ότι συμφωνούν και πολιτικά με την αυτοδιάθεσή τους. Παράδειγμα, μπορεί να πει κανείς ότι από θέση αρχής θα είναι ενάντια στο δικαίωμα αυτοδιάθεσης των Σκοτσέζων? Φυσικά και όχι. Είναι άλλο πράγμα όμως τι εκτίμηση έχεις αν αυτό βοηθάει την πάλη στο Ηνωμένο Βασίλειο ενάντια στην κοινή εξουσία. Κλείνει η παρένθεση. Άρα λοιπόν, αν είσαι μακριά από τις δύο δυνάμεις, τότε πρέπει να πεις από τώρα, ότι επειδή αυτός ο πόλεμος είναι μεταξύ δύο καπιταλιστικών, ληστρικών δυνάμεων διαφορετικής θέσης στην ιμπεριαλιστική αλυσίδα, δεν επιλέγω στρατόπεδο και έχω επίγνωση ότι η ενδεχόμενη σύγκρουση στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο θα είναι συνέχεια αυτού του πράγματος, για τη διεκδίκηση δηλαδή καλύτερων θέσεων της ελληνικής ή τουρκικής αστικής τάξης. Βεβαίως, θα έχω κλείσει. Εντάξει, άρα θα είναι ένα από τα δύο. Άρα πρέπει να πεις από τώρα, και εδώ ήταν το τρίτο ερώτημα που έπρεπε να πούμε, ποια είναι η στάση μας σε ό,τι αφορά τα προς εδώ. Προφανώς θα πούμε ότι θέλουμε να αποτρέψουμε ένα τέτοιο πόλεμο. Έτσι, χωρίς ενδιασμούς. Δηλαδή πρέπει να πούμε από τώρα ότι δεν θα επιλέξουμε ραχούλες. Γιατί όπως και αν τον ντύσουν οι δύο αστικές τάξεις, θα το πουν ΑΟΣ, θα το πουν πρόσφυγες, θα το πουν πετρέλαια, θα το πουν σύνορα και ποτάμια και βουνά, όπως και αν το πουν. Επειδή έχουμε συγκεκριμένη εκτίμηση του πολέμου που ξέσπασε, έχουμε και συγκεκριμένη εκτίμηση των πραγματικών αιτίων του. Άλλο πώς θα μεταμφιεστούν. Και τέταρτο ερώτημα. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Επίσης εδώ, σύντροφοι, να πω ότι δεν είμαστε θεατές με τηλεκοντρόλ. Ούτε είναι θέμα μόνο θεωρίας. Η θεωρία είναι πράξη. Και πράξη σημαίνει εργατικό κίνημα. Και εδώ έχουμε κάνει πολύ λίγα. Πολύ λίγα. Γιατί ο πόλεμος δεν μπλοκάρει μόνο ανάλογα με τη θέση σωστή ή λάθος που θα πάρει σε ένα γενικό σε μια γενική αναμέτρηση. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει να πεις όμως ότι θα σταματήσει, ναι μεν, αν προσπαθήσεις από τη δική σου μεριά να υπονομεύσεις τις δυνάμεις που το στρατόπεδο της χώρας σου βρίσκεται, προφανώς στην ατοική πλευρά, αλλά εξαντλείται μόνο εκεί. Υπάρχουν διεκδικήσεις για τον πόλεμο και διεκδικήσεις κοινωνικές για την ειρήνη? Όχι. Και ποια ειρήνη? Μιλάμε για πόλεμο μεταξύ εκμεταλλευτών ή για πόλεμο εκμεταλλευτών σε εκμεταλλευόμενους? Για ένα από τα δύο μιλάμε. Ποια είναι λοιπόν η απάντηση? Η απάντηση είναι ίσα-ίσα τώρα ότι πρέπει να πάμε σε έναν παροξισμό πάλης και εμφάνισης των αιτημάτων για το κοινωνικό πρόβλημα. Τώρα, που πάνε να ρίξουν τα πάντα στον πόλεμο. Εκεί είναι το ζήτημα. Παράδειγμα, 6 Απρίλη έχουμε απεργία. Για δείτε τη στιγμή που επιλέγει ο αστικοποιημένος συνδικαλισμός να βάλει απεργία. Για δείτε. Γιατί? Γιατί είναι μια πολύ καλή ευκαιρία και αυτός να βγει από την υποχρέωση και να φύγει και ένα κομμάτι εκτόνωσης. Ποια είναι η θέση δικιά μας σε σχέση με τον πόλεμο? Ναι μεν απεργία. Η κλιμάκωση μετά ποια μπορεί να είναι? Και το θέτω απλά σαν ερώτημα. Και τελευταίο και κλείνω με μία φράση μόνο. Αρκεί να πούμε δεν πολεμάμε? Αρκεί δηλαδή να πούμε ότι αρνούμαστε τη συμμετοχή του δικού μας εκμεταλλευτή στον πόλεμο αυτό? Όχι, δεν αρκεί. Και αυτό είναι που αναβαθμίζει την ανάγκη της ύπαρξης μιας συνολικής κομμουνιστικής προγραμματικής πρότασης με επαναστατικό περιεχόμενο σήμερα, που είναι μεγάλη συζήτηση από μόνη της. Όχι, δεν αρκεί να πεις δεν πολεμάμε. Είναι ένα βήμα. Πρέπει να πεις ότι πρέπει να οργανώσω θεωρητικά, πολιτικά και κινηματικά τον πόλεμο απέναντι στον δικό μου εκμεταλλευτή, που πλευρά του είναι και η κοινωνική πάλη που είπα πριν. Εκεί κρίνεται τελικά. Άρα η εκτίμηση, η θεωρία που θα δοκιμάσουμε, τα εργαλεία μας και τα κριτήριά μας
θα κριθούν αντικειμενικά από το κατά πόσο θα γίνουν κατανοητά και εργαλεία μάχης αυτών που είναι δίπλα μας. Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση. Και ξαναλέω, πιστεύουμε ότι δεν έχουμε πολύ χρόνο και έχουμε ευθύνη όλοι για όλα τα ζητήματα που υπάρχουν. Μάλλον πήρα και 1-2 λεπτά. Χίλια συγγνώμη, τελείωσε. Δεν πειράζει. Ευχαριστούμε πολύ και για την δική σου τοποθέτηση, Νίκο. Έχετε ξανά με την ίδια σειρά, αν δεν έχετε αντίρρηση, 2-3 λεπτά ο καθένας να προσθέσετε ή να σχολιάσετε, γιατί ήδη έτσι έχουν αδειχθεί πολλά ενδιαφέροντα ζητήματα και έτσι πεδία διαφοροποιήσεων. Έχετε ο καθένας 2-3 λεπτά και μετά ανοίγουμε τον κύκλο συζητητές και συζητήτριες. Επειδή κάποιες μπήκαν μετά, σηκώνετε χέρι όποιος θέλει να πάρει το λόγο. Θα σας αναβαθμίσω για τεχνικούς λόγους, θα πρέπει να σας αναβαθμίσω σε panelists και παίρνετε το λόγο. Ιδάλλως μπορείτε γραπτός είτε στο Q&A είτε στο chat να γράψετε την ερώτησή σας προς όποιον από τους ομιλητές ή και προς όλους και θα την διαβάσω εγώ. Νίκο Χαραλαμπόπουλε. Ωραία. 2-3 παρατηρήσεις, όχι ακριβώς σκόρπιες. Πρώτον, να εξηγήσω τι ακριβώς σημαίνει ότι αυτό που ζούμε σήμερα είναι απλά ένα τμήμα μιας, και γιατί δεν είναι θεωρητικό, έτσι, γιατί έχει πρακτικές απολύξεις, ένα τμήμα μιας διεθνούς ένοπλης διαπραγμάτευσης για τους νέους όρους διαμόρφωσης της ασφάλειας, πώς το λένε, και της κυριαρχίας στον πλανήτη σήμερα, ανάλογα με την κρατική συσσόρευση, ανάλογα με την περιφέρεια ασφάλειας κτλ. Μια σύγκρουση ανάμεσα σε Ρωσία, Κίνα, Ευρωπαϊκή Ένωση, Ηνωμένες Πολιτείες, τις αναδυόμενες δυνάμεις όπως αυτές στην Αφρική ή την Ινδία. Θα το πω με ένα παράδειγμα. Αυτοί που σήμερα ουρλιάζουν για το πρωτοφανές του πολέμου στην Ουκρανία, της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία, είναι αυτοί που 1,5 μήνα πριν ακριβώς συμβεί αυτό, για το Καζακστάν, και δικαιολογία δεν είναι ότι γενικά αυτό είναι κάτι που δεν μας αφορά, είναι μακριά, είναι αλλού. Έτσι, η Chevron, που είναι βασική πολυεθνική αμερικάνικη και διαχειρίζεται ένα μεγάλο κομμάτι του φυσικού αερίου και του πετρελαίου των ΗΠΑ, έχει 80 δις επενδύσεις. Εκεί, στο Καζακστάν, λοιπόν, όταν μπούκαραν οι δυνάμεις του Συμφώνου Ασφαλείας, του CSTO, με ηγέτητα δύναμη τη Ρωσία, στο Καζακστάν, για να διεξάγουν αντιτρομοκρατική επιχείρηση με στρατιωτικά μέσα, δεν είπανε τίποτα. Δεν υπήρχε πρόβλημα ούτε για τη δημοκρατία, ούτε και τα λοιπά. Αυτό λοιπόν είναι το ένα. Και πρέπει να σκεφτούμε τι σημαίνουν σήμερα οι κράβιες, για το πρωτοφανές του πολέμου στην Ουκρανία. Δεύτερον, αν πραγματικά πάρουμε ως κριτήριο ότι αυτό που συμβαίνει στον κόσμο σήμερα είναι μια ένοπλη διαπραγμάτευση μεταξύ δυνάμεων, ακόμα και με υπαρξιακούς όρους, με πολεμικές συγκρούσεις, είτε αντιπροσώπων, είτε ακόμα και απευθείας μεταξύ τους στον κόσμο. Αλλά παρόλα αυτά, αυτό που τους ενοποιεί είναι η πειθάρχηση μέσα από μια σειρά στρατιωτικοποιημένων δογμάτων άμυνας, ασφάλειας και διαχείρισης πληθυσμών, όπως το είδαμε και στη διαχείριση στην κρατική διαχείριση της πανδημίας, τότε θα πρέπει να πούμε ότι άμεσο καθήκον των πληθυσμών οι οποίοι θέλουν να αντισταθούν στον πόλεμο δεν είναι ούτε να πάρουν τη θέση του ουδέτερου παρατηρητή, ούτε με τον έναν ούτε με τον άλλον, ούτε με τον μπλοκ το οποίο τους φαίνεται πιο δημοκρατικό και πάει λέγοντας. Εμπροκειμένου στην Ελλάδα θα πρέπει να αποτύχει όλη η πρακτική του ελληνικού κράτους που συνδέει τη στρατιωτική διαχείριση στο εσωτερικό, με πρώτο και κύριο τα στρατόπεδα συγκέντρωσης μεταναστών και μεταναστριών, τη διαχείριση των προσφυγικών ροών, τον πόλεμο που διεξήγαγε το ελληνικό κράτος το Γενάρη του 2020 στον Εύρο απέναντι στην ασύμμετρη απειλή του Ερντογάν και των προσφύγων που υποτίθεται ότι έστελνε, και πάει λέγοντας. Πρέπει να αποτύχουν τα σχέδια της μεγάλης επανεκκίνησης, κομμάτι των οποίων είναι και το ελληνικό κράτος και το κεφάλαιο. Πρέπει να αποτύχουν τα επενδυτικά σχέδια και η λειτουργία της ανάπτυξης του ελληνικού κεφαλαίου και του ελληνικού κράτους, και πρέπει
και το βάζω αυτό ως κρίσιμο ζήτημα, για να υπάρχει οποιαδήποτε εργατική δυνατότητα στο επόμενο διάστημα, να αποτύχει η απόλυση 7.500 ή 9.000 υγειονομικών σε αναστολή, ακριβώς με τη λογική διαχείρισης, διαίρεσης και ταξινόμησης πληθυσμών, που αποτέλεσε κομμάτι της πολεμικής προετοιμασίας του ελληνικού κράτους και σήμερα βλέπουμε τα αποτελέσματά του. Άρα ναι, το να πεις ότι είσαι ενάντια στο ΝΑΤΟ, ενάντια στη συμμετοχή της Ελλάδας σε αυτό, ενάντια στην στρατιωτική προετοιμασία της Ελλάδος, έτσι, και τη δημιουργία αξώνων στην Ανατολική Μεσόγειο, στα Βαλκάνια και στην περιφέρεια, στην νοτιοανατολική περιφέρεια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το να αποτύχει όλη αυτή η λειτουργία και η κανονικότητα αυτού του οικοδομήματος είναι βασικό αντιπολεμικό χρέος. Και αυτό δεν έχει να κάνει καθόλου, αλλά πρέπει να γίνει με πρακτικούς όρους, και μόνο με αυτούς θα έχει νόημα. Δεν σημαίνει ότι παίρνουμε θέση στο ένα ή στο άλλο μπλοκ. Στην πραγματικότητα το βάζουμε και με τα δύο, στα μέτρα που μας αναλογούν και στις ιστορικές προϋποθέσεις που τίθονται σε εμάς. Αυτό. Παναγιώτη. Εγώ θα ήθελα να επισημάνω την ασυμβατότητα της θέσης, η οποία λέει το ότι είμαστε αλληλέγγυοι στο λαό της Ανατολικής Ουκρανίας, του Ντομπάς, στη μάχη του ενάντια στα ναζιστικά τάγματα, το οποίο είναι κομμάτι του κρατικού μηχανισμού. Δεν είναι παρακράτος, έχει τεράστια σημασία αυτό, είναι κράτος. Με τη μη επιλογή στρατοπέδου. Και θα εξηγήσω ακριβώς τι εννοώ. Δεν ξέρω πώς φανταζόμαστε ότι μπορούν οι λαϊκές δημοκρατίες του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ, πώς μπορούσαν να διακόψουν την σφαγή που ζουν εδώ και 8 χρόνια, τους συνεχείς βομβαρδισμούς τους με αμερικάνικα όπλα. Και πώς φανταζόμαστε ότι η ουκρανική εργατική τάξη, ο ουκρανικός λαός, μπορεί να τελειώσει με αυτό το καθεστώς. Σίγουρα δεν μπορεί να τελειώσει με πολιτικό τρόπο. Ξέρετε, όλα τα κομμουνιστικά κόμματα είναι εκτός νόμου στα κομμουνιστικά σύμβολα. Δηλαδή, ακόμα και αν υπήρχε ένα, όπως τα λέγανε, πιο πολύ αριστερές απόψεις, ότι δεν μπορεί να πάρει για κυβέρνηση μια αριστερή, μια κομμουνιστική κυβέρνηση, την κυβέρνηση της χώρας, έτσι κι αλλιώς έχει φράξει ο δρόμος αυτός από την πραγματικότητα. Μπορεί να γίνει από συνδικαλιστικό αγώνα και από εργατικές κινητοποιήσεις, ούτε αυτό μπορεί να γίνει. Γιατί μαζικά η εργατική τάξη της Ουκρανίας, ιδιαίτερα της Δυτικής Ουκρανίας, έχει μεταναστεύσει στα αστικά κέντρα της Δύσης. Σε αυτό που κάνουν την κλοπή εγκεφάλων, που κάνουν τα υπερελιστικά κέντρα παραδοσιακά. Ούτε αυτό μπορεί να γίνει. Την έχει τσακίσει το ΔΝΤ την εργατική τάξη. Και δεν υπάρχει εργατική τάξη να παλέψει. Ο μόνος τρόπος να νικήσουν οι αντιφασίστες το καθεστώς αυτό είναι ο στρατιωτικός. Και αυτό συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Ο ρωσικός στρατός δεν μπήκε μόνος του. Πολεμάει δίπλα με τις λαϊκές πολιτοφυλακίες του Ντονέτσκ και του Λουγκάνσκ. Η σωστή θέση, άμα θέλουμε να είμαστε όντως στο πλευρό αυτών των ανθρώπων, είναι να αποδεχτούμε την επιλογή τους. Μπορεί να την κρίνουμε. Μπορεί να θεωρούμε ότι θα τα καταφέρνουν αλλιώς μόνο τους. Βέβαια, αυτό εξετάζεται το κατά πόσο ο στρατός της Ανατολικής Ουκρανίας, οι λαϊκές πολιτοφυλακίες, θα μπορούσε να τα βάλει με τον εξοπλισμένο μέχρι το κόκαλο στρατό της Δυτικής Ουκρανίας από τον ΝΑΤΟ, από μόνος του. Αυτό το λέω γιατί η επιλογή στρατοπέδου είναι κάτι το οποίο μπορεί να συμβεί όντως. Έχει δίκιο ο προ-προηγούμενος συνομιλητής τα επόμενα χρόνια. Για παράδειγμα, αν η πολυβαρενή δημοκρατία της Βενεζουέλας σε μια κρίση με την Κολομβία εισέβαλε στην Κολομβία για να τελειώσει μαζί με τους αντάρτες το καθεστώς αυτό, δεν θα είχα κανένα πρόβλημα. Και για να μην πούμε ότι η Βενεζουέλα είναι και ίσως πιο συμπαθητικό ιδεολογικά λόγω αριστερού προσανατολισμού, πιο συμπαθητική κυβέρνηση, αν το Ιράν στεκόταν στο πλευρό των Χούθι στην Ιεμένη, οι οποίοι κατασφάζονται και ζούμε τη μεγαλύτερη ανθρωπιστική καταστροφή του 21ου αιώνα και χτυπούσαν τη Σαουδική Αραβία, πάλι δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα. Ο μικροαστικός πασιφισμός δεν είναι δρόμος για το αντιπεριαλιστικό, το επαναστατικό κίνημα. Το τι θα δώσουμε στις μάζες, στις λαϊκές μάζες, για να κάνει τα καθήκοντα του ελληνικού λαού. Προφανώς δεν θα βγούμε στον δρόμο και θα στρατολογούμε Έλληνες να πάνε να πολεμήσουν στο πλευρό των λαϊκών δημοκρατιών της Ανατολικής Ουκρανίας.
Κομμουνιστές βέβαια υπάρχουν από όλο τον κόσμο, οι οποίοι πολεμάνε ως εθελοντές στον πλευρό των δημοκρατιών αυτών. Τα καθήκοντα του αντιπολεμικού κινήματος της Δύσης και συγκεκριμένα της Ελλάδας, που έχει μετατραπεί σε μια μεγάλη αμερικανική βάση, είναι να τελειώσουμε με τον ΝΑΤΟ, να κλείσουν οι βάσεις του θανάτου. Και ακόμα κι αν, όπως έγινε ο παραλληλισμός, αυτό το οποίο συμβαίνει μοιάζει με τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εγώ διαφωνώ, μπορούμε να το ζητήσουμε και στην πορεία της εκδήλωσης. Η ήττα του υπερελιστικού μας στρατοπέδου, η ήττα του στρατοπέδου στο οποίο ανήκουμε, είναι το άμεσο καθήκον μας. Ευχαριστούμε, Παναγιώτη. Νίκο. Ναι, τέλος πάντων. Εγώ έβαλα το ζήτημα του χαρακτήρα του πολέμου και η αλήθεια είναι ότι απάντηση δεν έχω πάρει. Δηλαδή να μιλάμε τώρα έτσι, να μιλάμε τώρα σοβαρά και ακριβώς. Δεν έχω ακούσει ποιος είναι ο χαρακτήρας του πολέμου. Εγώ λέω, είναι ένας πόλεμος μεταξύ δύο καπιταλιστικών δυνάμεων. Την αρχή, να το πούμε έτσι, την κάνουν οι Αμερικανονατοικοί, οι οποίοι θέλουν να περικυκλώσουν τον άξονα Ρωσία-Κίνα και να προλάβουν πράγματα στην Ευρώπη. Έτσι. Και με βάση αυτό γίνεται ό,τι γίνεται και οι Ρώσοι παίρνουν τα μέτρα τα δικά τους. Δεν έχω ακούσει όμως αντί αυτού ποιος είναι ο χαρακτήρας του πολέμου. Ας πούμε, για παράδειγμα, ο πόλεμος έγινε για την ορθή υπεράσπιση των λαϊκών δημοκρατιών. Να το πούμε και να κριθεί. Να κριθεί στο ελληνικό εργατικό κίνημα. Να το πούμε ότι αυτό που γίνεται εκεί έγινε γιατί πρέπει να γλιτώσει ο κόσμος από τους νεοναζί παράφρονες της Ουκρανίας. Γι' αυτό γίνεται ο πόλεμος. Να το πούμε. Πρέπει να είμαστε, πώς να το πω, πρέπει να είναι λίγο πιο συγκροτημένοι, κατά τη γνώμη μου, η τοποθέτησή μας. Επίσης, λέμε με ευκολία, και εγώ το είπα, να ιτηθεί ο νατοϊκός άξονας, που και εμείς είμαστε κομμάτι του κλπ. Εντάξει, αν πάμε παρακάτω, είναι πάρα πολλά πράγματα που πρέπει να πεις. Δηλαδή, αν πεις ότι τώρα πρέπει να τεθούν τα ζητήματα και να δώσεις μια μάχη, εννοείται και θέμα Ευρωπαϊκής Ένωσης μπαίνει και διαγραφή του χρέους και απελευθέρωση των προσφύγων κλπ. Εγώ θέλω να βάλω ένα ερώτημα. Η απεμπλοκή της Ελλάδας από αυτή την έκφανση του σύγχρονου πολέμου που ξεκίνησε, που για μας είναι ποιότητα, αυτό μπορεί να γίνει χωρίς να αμφισβητηθεί η αστική κυριαρχία? Δηλαδή, γιατί και αυτό, ξέρετε, είναι ένα ζήτημα θεωρητικό πολύ σημαντικό και άμεσα πολιτικό. Δηλαδή, μπορούμε, ας πούμε, να έχουμε μία νέα υγιή εθνική δημοκρατική τάξη, ανεξάρτητη από τους νατοικούς μακελάριδες, που θα επιλέξει σωστό διεθνές πλευρό? Να το πούμε και αυτό, σύντροφοι. Να το πούμε καθαρά. Να το πούμε καθαρά. Γιατί εμείς πιστεύουμε ότι αυτή η τομή της απεμπλοκής από τον νατοικό παράγοντα σημαίνει πάλι για μία άλλη εξουσία στη χώρα. Σημαίνει επαναστατική επιλογή και όχι αναμονή ποιες αντίπαλες ερπίστριες στο ΝΑΤΟ θα επικρατήσουν στο πεδίο της μάχης. Να μιλήσουμε καθαρά όμως. Δηλαδή, εγώ έχω την πρόθεση να μιλήσουμε καθαρά. Πώς να το πω? Συγκεκριμένα, αν πιστεύει κανείς ότι μπορεί να ξεκουμπιστεί το ΝΑΤΟ από τη χώρα και αντί αυτού να έχουμε, ας κάνουμε και την παραχώρηση σε ένα καθεστώς αριστερής διαχείρισης με όλο το εθνικό δημοκρατικό και υγιές πολιτικό περιβάλλον της χώρας, να το πει. Γιατί αυτή είναι η άλλη επιλογή. Και αυτή η άλλη επιλογή ξέρουμε που καταλήγει. Έτσι. Και σε βάρκιζες καταλήγει, και σε συμβιβασμούς καταλήγει, και σε πάρα πολλά καταλήγει. Προκειμένου να μείνουμε στις σωστές πλευρές της ιστορίας κάθε φορά. Αλλά πρέπει να το πούμε μέχρι το τέλος για το τι σημαίνει. Ας πούμε, για παράδειγμα, και στην εποχή του, επειδή τραβάμε όλοι μεγάλους σταυρούς, ας πούμε, παρόλο που δεν πιστεύουμε, για το Λένιν, πρέπει να δούμε και τα ιστορικά παραδείγματα. Αν τα υιοθετούμε ή όχι. Γιατί δεν είναι μια συζήτηση η οποία γίνεται από το μηδέν για το θέμα των πολέμων. Πρέπει να είναι συγκεκριμένη. Στο Τσίμερβαλ βγήκαν το 1915 και είπαν 11 άτομα, έτσι, εκπρόσωποι επαναστατικών δυνάμεων, ότι αυτό το οποίο συμβαίνει, προδομένο και τσαλαπατημένο από αυτούς που δίνονται εθνικές σημαίες, είναι εχθρικό στην εργατική τάξη. Γιατί άκουγαν και αυτά που ακούγονται σήμερα. Τι είπε ο Πούτιν? Εθνικά, παλιά δημοκρατικά, εθνικά δίκαια η Ουκρανία. Από κομμουνιστικοποίηση.
όχι μόνο από ναζιστικοποίηση και από κομμουνιστικοποίηση, γιατί θέλει να δώσει σήμα και στην Ευρώπη και στους Αμερικανούς για να μπορεί να βγει σε ένα συμβιβασμό αύριο, αλλά κυρίως, σύντροφοι, το λέει και προς τα μέσα, ότι μη διανοηθεί κανείς και νομίσει ότι αυτό το οποίο συμβαίνει τώρα θα δώσει περιθώριο σε άλλες κοινωνικές και πολιτικές εξελίξεις. Δεν είναι τίποτα τυχαίο. Τίποτα. Εγώ λοιπόν σας καλώ και με αυτό κλείνω. Τελειώνω. Ό,τι είναι απλά να το λέμε καθαρά. Γιατί κάθε θεωρητική και πολιτική αντίληψη έχει απολύξεις που θα κρίνουν τις ζωές μας αύριο. Δεν είναι μόνο ακαδημαϊκή θεωρητική αναζήτηση. Ποια πλευρά θα αναζητήσεις και με ποια πολιτική προοπτική θα σημαίνει τι θα γίνει με τη ζωή σου. Δεν μιλάμε πλέον σε ένα επίπεδο κάποια χρόνια πριν. Άνοιξε ένα άλλο πράγμα εδώ. Εντάξει, λοιπόν, τέλος πάντων, συγγνώμη που κλείνω και ευχαριστώ ξανά. Θα επανέλθουμε. Λοιπόν, ας ανοίξουμε τη συζήτηση. Γιώργος Πουλάδος έχει ζητήσει το λόγο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Να βάλουμε και κάμερα, μήπως θέλουν και άλλοι να με βλέπουν να μην νιώθουν πιο άνετα. Ένα λεπτό να σε προβιβάσω σε πανέλιστ. Νομίζω τώρα μπορείς να βάλεις κάμερα. Ωραία. Ό,τι ερωτήσεις επίσης θέλετε στο Q&A και θα τις διαβάσω εγώ. Γιώργο, μπορείς να βάλεις την κάμερα? Ήταν αρκετό? Αν όχι, δεν πειράζει, ας μην χάνουμε πολύ. Τώρα πρέπει να μπορείς. Ωραία. Κάνε λίγο unmute τον εαυτό σου. Καλησπέρα. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Υπάρχουν πολλά πράγματα που ήδη έχουν αρχίσει και βγαίνουν στην επιφάνεια για τη συζήτηση. Νομίζω ότι και μόνο η πρωτοβουλία να ανοίξει μια τέτοια συζήτηση, ακόμη και τις πολλές διαφωνίες που θα προκύψουν και στη συνέχεια, φαντάζομαι, και από τους άλλους ομιλητές, ήδη έχουμε κάνει το πρώτο βήμα. Όλοι συμφωνούμε ότι εχθρός μας είναι ο καπιταλισμός. Αλλά θέλω να σταθώ λίγο σε αυτό που είπε ο Νίκος ο Πελεκούδας και το οποίο δίνω μάχες αυτές τις μέρες κυριολεκτικά. Είναι πόλεμος, και αν είναι πόλεμος, ποιος τον διεξάγει εναντίον ποιου? Υπάρχουν και άλλοι πόλεμοι, όπως είπε και ο Νίκος ο Χαραλαμπόπουλος, σωστά είπε, αλλά τώρα ας πιάσουμε αυτόν, μην πιάσουμε τους άλλους, γιατί δεν θα τελειώσουμε απόψε. Καταρχάς είναι μια εισβολή. Είναι μια εισβολή μιας υπεριαλιστικής δύναμης. Αν μου επιτρέπεις, ναι. Σχετικά σύντομα και προς την κατεύθυνση μιας ερώτησης. 3-4 πράγματα θα βάλω. 3-4. Ο πιο πολλές μορφή ερωτήσεων. Μια στιγμή για να το διευκρινίσω λίγο γενικώς, επειδή υποχρεωτικά θα πρέπει να κλείσουμε στις 8.30, έχουμε λίγο χρόνο σχετικά με τα θέματα που έχουν ανοίξει. Οπότε παρακαλώ να είμαστε όλοι πολύ πυκνοί στη διαδικασία και συμπυκνωμένοι. Ωραία, όσο γίνεται. Είναι λοιπόν είναι μια εισβολή, προφανώς γίνεται πόλεμος, γιατί άλλοι θα αντισταθούν. Είναι ό,τι πιο λογικό σε όποια χώρα και αν πήγαινε, ακόμη και στη Γρανάδα που πήγανε οι Αμερικάνοι, υπήρξε αντίσταση. Προφανώς, είναι λογικό. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θέλω να πω είναι ωραίες οι περιγραφές της κινήσεως του κεφαλαίου, παγκοσμίως, ωραίες οι διαθέσεις που περιγράφουν σε διάφορα άρθρα που έχω διαβάσει κατά καιρούς και διαβάζω και τώρα. Έτσι, των αρχούσεων τάξεων, των περιελιστικών δυνάμεων, αλλά θα πρέπει να βάλουμε και τι θα κάνουμε εμείς. Και πρέπει πια, σε έναν κόσμο που όλοι βλέπουν τον εαυτό τους παγκοσμιοποιημένο, να δούμε και εμείς τον εαυτό μας παγκοσμιοποιημένο. Το πώς θα το κάνουμε είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Το δεύτερο πράγμα, πέρα από το υποκείμενο, είναι η θέση ενός κομματιού της αριστεράς που, χρησιμοποιώντας τη σκέψη ενός μεγάλου Έλληνα διανοητή, δεν έχει σημασία να φέρουμε το όνομά του, η αριστερά είναι αυτή τη στιγμή σε μια τραγωδία που θέλει να εμφανίζεται ως επαναστατική, θα έλεγα εγώ. Και η φιλορωσική διάθεση πολλών ανθρώπων έχει να κάνει με τρία πράγματα. Ένα έχει να κάνει
με αυτή την καταραμένη την ιστορία, η οποία δεν σβήνει σε μία μέρα, από το Βυζάντιο. Ο Βυζαντινισμός και η ελπίδα ότι οι Ρώσοι κάποτε θα μας σώσουν, θα μας απελευθερώσουν, την κουβαλάγαμε και μέχρι το 1821 και αργότερα. Αυτό αποτυπώνεται ακόμα και σήμερα. Το δεύτερο είναι ότι κάποτε η Σοβιετική Ένωση, εγώ έχω διαφωνίες πολλές με πολλούς ανθρώπους, ήταν το αντίπαλο δέος, δεν ήταν υπεριαλιστική δύναμη κτλ. Αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση που να την κάνουμε κάποτε. Και προφανώς κρατούσε με έναν τρόπο τα μπόσικα. Εγώ διαφωνώ σε αυτό. Πολύ διαφωνώ. Μάλλον ξεδιπλώθηκαν όλα αυτά. Και το τρίτο, έτσι, είναι η λογική ότι ο εχθρός του εχθρού μου είναι φίλος μου, είναι σύμμαχός μου. Αυτό δεν υπήρξε ποτέ, δεν θα υπάρξει ποτέ και όποιος είναι αφελής θα πρέπει να υποστεί τις συνέπειες των πράξεων του. Έχω προφανώς πολλά να πω, αλλά εντάξει, ο χρόνος είπαμε είναι λίγος. Μια τελευταία παρατήρηση. Κανένας φασίστας, κανένας αυταρχικός ηγέτης, κανένας άνθρωπος ο οποίος περασπίζεται τους ολιγάρχες δεν μπορεί να υποστηρίξει λαϊκές δημοκρατίες. Επειδή σπουδάζω δημόσια ιστορία και τελειώνω φέτος, θα περιμένω μερικά χρόνια πραγματικά να βγάλω άκρη με το τι ακριβώς είναι αυτές οι λαϊκές δημοκρατίες. Αν μπορέσουμε ποτέ να βγάλουμε. Αυτά. Ευχαριστώ, παιδιά. Ευχαριστούμε τον Γιώργο. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει να σχολιάσει κάτι σε ό,τι υπόθηκε από τον προέλισσαντα. Αλλιώς να περάσουμε σε επόμενη ερώτηση. Αν θέλετε κάτι να σχολιάσετε, ευχαριστώ. Okay. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις στο Q&A. Θα πάρω μία από αυτές για να ανοίξουμε λίγα την κουβέντα με ένα γενικό τρόπο. Ποιο είναι το σχόλιο, ρωτάει κάποιος, για την παγκόσμια αριστερά. Και επειδή με έναν τρόπο, παρά τις διαφορές και οι τρεις ομιλητές μας αναφερθήκατε στην προσπάθεια να συνδεθεί μια θεωρητική κατανόηση του φαινομένου με κάποιες πρακτικές συνεπαγωγές και το τι καλούμαστε να κάνουμε σε σχέση με αυτό. Αν βλέπετε έναν τρόπο να μεσολαβηθεί έστω κάτι από όσα επικαλεστήκατε ως τρόπους κατευθύνσης δράσης και από ποιον, θα ήταν ένα ερώτημα το οποίο θα προσθέτα εγώ. Δηλαδή, ποιος θα μπορούσε να είναι εκείνος ή ποιο θα μπορούσε να είναι εκείνο το υποκείμενο, ας πούμε, που θα διεκδικούσε την έμπρακτη υλοποίηση των συμπερασμάτων από την ανάλυση της κατάστασης. Νίκο Χαραλαμπόπουλο ή Παναγιώτη, όποιος από τους δύο σας θέλει πρώτος να πάρει το λόγο. Αν θέλει ο Παναγιώτης. Σε ευχαριστώ. Μιλώντας για την παγκόσμια αριστερά, δεν μπορούμε παρά να μην παρατηρήσουμε το ότι υπάρχει μια μεγάλη διαχωριστική γραμμή, δυστυχώς. Η μεγάλη διαχωριστική γραμμή είναι σε μεγάλο βαθμό γεωγραφική. Δεν είναι γεωγραφική επειδή, όπως μπορεί να νομίζουν ορισμένοι, το έδαφος μιλάει. Είναι γεωγραφική επειδή σε μεγάλο βαθμό η δυτική αριστερά δεν έχει εμπειρίες επαναστατικών κινημάτων. Διαβάζει μόνο στα βιβλία τα επαναστατικά κινήματα. Αυτό οδηγεί σε μια αριστερά η οποία κάνει επαναστατική γυμναστική ή πετάει υπερεπαναστατικές κορώνες χωρίς να είναι σε θέση να κατανοεί την πολυπλοκότητα με την οποία προχωράει η ιστορική διαδικασία και πόσο μάλλον η επαναστατική οικοδόμηση που είναι το ανώτερο στάδιο, μιλάμε για πέρασμα από ένα σύστημα σε ένα άλλο. Αυτό το γεωγραφικό διαχωρισμό μπορούμε να το παρατηρήσουμε εύκολα. Δηλαδή βλέπουμε, όπως ανέφερα και προηγουμένως, ότι όλες οι σοσιαλιστικές επαναστάσεις, τα υπολείμματα των σοσιαλιστικών επαναστάσεων του προηγούμενου αιώνα,
κατανοούν ότι υπάρχει τακτική, υπάρχει στρατηγική, ότι η ιστορία δεν καθορίζεται κυρίως από τον υποκειμενικό παράγοντα. Για παράδειγμα, δεν καθορίζεται η ιστορία από το αν ο Πούτιν είναι συνειδητός αντιπεριαλιστής ή είναι συνειδητός υπερασπιστής των λαϊκών δημοκρατιών ή είναι συνειδητός αντιφασίστας. Αντιθέτως, συνήθως τα υποκείμενα επηρεάζονται από τις αντικειμενικές διαδικασίες και σε έναν βαθμό μπορεί να τις επηρεάσουν μετά και τα υποκείμενα αυτές. Παρατηρούμε τη στάση, για παράδειγμα, επειδή βλέπω ότι υπάρχει και αυτή η ερώτηση στο chat, τι στάση έχει η Κουβανική Επανάσταση. Παρατηρούμε τι στάση έχει σήμερα η λαοκρατική δημοκρατία της Κορέας. Παρατηρούμε τι στάση έχει η λαϊκή δημοκρατία της Κίνας. Παρατηρούμε δηλαδή ότι όσοι έχουν μπει στον αγώνα, είναι άλλο ζήτημα με κριτική που μπορούμε να κάνουμε, η κριτική είναι και εύκολη, της σοσιαλιστικής οικοδόμησης με τις αποτυχίες και τις επιτυχίες τους, δεν τους είναι δύσκολο να διαλέξουν στρατόπεδο, γιατί κατανοούν τι είναι ο ιμπεριαλισμός, κατανοούν ποιος είναι ο ιμπεριαλιστής, δεν είναι στη λογική «έλα μωρέ, όλοι οι ιμπεριαλιστές είναι». Η Κούβα έχει, για παράδειγμα, η Βενεζουέλα έχουν μεγάλο συμφέρον να συντριβούν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Εγώ θεωρώ ότι μια άποψη η οποία δεν το αγγίζει αυτό είναι μια άποψη η οποία λέει ότι γράφουμε στα παλιά μας τα παπούτσια τις επαναστατικές διαδικασίες των λαών αυτών. Κάπως σαν αριστεροί κομμουνιστές του πρώτου κόσμου δεν μας ενδιαφέρει και πολύ, δεν μας αρέσουν και οι προσπάθειές τους, μπορεί να μην τις κρίνουμε και σοσιαλιστικές. Εμείς θα τον οικοδομήσουμε καλύτερα, μάλλον στα όνειρά μας, γιατί στην πράξη δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Αυτό είναι το σχολείο. Κάποιος από τους δύο υπόλοιπους ομιλητές. Νικόλα, θα πεις ή να πεις? Να πω. Ωραία. Πες, Νικόλα, πες. Έγινε. Για μένα είναι εντυπωσιακό. Με τον Παναγιώτη είναι φανερό ότι έχω τις πιο πολλές διαφωνίες, έτσι, για να τα λέμε τα πράγματα όπως είναι. Το εντυπωσιακό είναι βέβαια ότι αυτά τα οποία χρησιμοποιεί για να επιτεθεί, ας πούμε, και καλά κάνει σε αυτά τα οποία είπα, είναι σε πάρα πολλές περιπτώσεις ό,τι άκουγε η αριστερά του Τσίμερβαλτ το 1915. Ήτανε οι ονειροπαρμένοι. Ήτανε αυτοί οι οποίοι δεν είχαν ερίσματα πουθενά στον κόσμο. Τους λέγανε, πείτε μας, πού λέγονται αυτά που λέτε. Πείτε μας, ποιο κομμάτι του κόσμου δεν έχει πάρει θέση. Είναι δυνατόν να μην πάρουμε θέση? Και εδώ θέλω λιγάκι το πολύ ωραίο ερώτημα, έτσι, που τέθηκε. Προφανώς δεν εξομοιώνουμε τους εαυτούς μας με την αριστερά του Τσίμερβαλτ, για να μην τρελαθούμε. Το ξεκαθαρίζω. Απλά τα επιχειρήματα αυτά, ξέρετε, δεν βοηθάνε τη συζήτηση. Δεν τη βοηθάνε τη συζήτηση. Δηλαδή, αν προεκτείνουμε το κριτήριο πολιτικής στάσης σε κάθε πλευρά της πολιτικής ζωής, μα γιατί δεν επιλέγεις πλευρά? Εγώ σας καλώ να σκεφτούμε λιγάκι τι θέση θα παίρναμε και στην ελληνική πολιτική ζωή όταν έχουν τεθεί τέτοια ζητήματα. Ή σε παλιότερες αντιπαραθέσεις που το ελληνικό κράτος, ή εν πάση περιπτώσει, σε περίπτωση που το ελληνικό κράτος επέλεξε και να πολεμήσει, ή μπορεί να επιλέξει να ξαναπολεμήσει πέραν αυτών που κάνει ήδη, ως εκμεταλλευτής απέναντι σε εκμεταλλευτή κεντρικά, ως πλευρά του ιμπεριαλιστικού πολέμου που συμβαίνει τώρα. Πρέπει να έχουμε και αυτά τα πράγματα στο μυαλό μας. Πιστεύω λοιπόν ότι το υλικό για μια αντιστροφή της κατάστασης και για έναν άλλο κόσμο ήδη υπάρχει. Καταρχάς είναι οι αρνητές όλων των διαχωρισμών μέσα στο σώμα της τάξης, οπουδήποτε στον κόσμο αυτή τη στιγμή, με ό,τι έχουμε ζήσει από το 2008-10 και μετά τουλάχιστον. Δεν υπάρχει αντικειμενικό επαναστατικό δυναμικό στις ΗΠΑ σήμερα. Αυτό το δυναμικό θα προωθήσει τα συμφέροντά του αν πει ότι επιλέγω μία πλευρά στον πόλεμο τον οποίο συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Υπάρχει, Νίκολες, ποιο είναι αν υπάρχει? Βεβαίως, είναι οι πλευρές που συγκροτούνται πολιτικά στο πεδίο του Black Lives Matter,
στον αγώνα για έμφυλους αγώνες, για το εργατικό κίνημα που ξαναστέκεται στα πόδια του. Σχολιάζουν πάρα πολλοί αρθρογράφοι ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες ξαναζούν ένα καινούριο κύμα δημιουργίας εργατικών σωματείων. Προσπαθούν να ξαναστούν τα πόδια τους. Υπάρχει αναγωγή συνδικαλιστικού αγώνα στον πολιτικό άμεσα πάντα? Όχι. Εδώ είναι η ικανότητα ενός κόμματος. Μου επιτρέπεις ένα σχόλιο ακριβώς πάνω σε αυτό. Μιας και έχει να κάνει και με αυτό που είπε πριν ο Παναγιώτης, στο ζήτημα του ιμπεριαλισμού και του αντιιμπεριαλισμού. Και νομίζω ότι κολλάει και ίσως βοηθήσει τη συζήτηση. Ναι. Ότι όταν περιγράφηκε θεωρητικά ο ιμπεριαλισμός, ανάμεσα στα στοιχεία τα οποία έτσι, όλοι ξέρουμε ότι περιλαμβάνονται, ας πούμε, έτσι, κωδικοποιημένα στην έκθεσή του, αφορούσε και ένα στάδιο του καπιταλισμού, το οποίο αποτύπωνε ανάμεσα στα άλλα και μία βαθιά όξυνση της κρίσης του και έφερνε την ίδια στιγμή εγκύτερα τη σοσιαλιστική επανάσταση, τη δυνατότητά της. Και όλη αυτή η συζήτηση που γινόταν τότε στους κόλπους της Β' Διεθνούς κτλ. Γινόταν ακριβώς ενώ η εργατική τάξη διεθνώς είχε ως άμεσο στην ημερήσια διάταξη διακύβευμα τη δυνατότητα σοσιαλιστικής επανάστασης. Σήμερα μάλλον δεν βρισκόμαστε εκεί. Άρα, αν το βάλουμε λίγο και αυτό στη συζήτηση για το πώς εννοούμε τον ιμπεριαλισμό. Σωστά. Εγώ να πω ότι ούτε καν τα υποκείμενα εκείνης της εποχής δεν το έβλεπαν άμεσα. Θέλει λίγο προσοχή εδώ. Το πιο ακριβές ήταν ότι ήμασταν σε μία εποχή... Αυτό έχει να κάνει τελευταίο, Νίκο, με συγχωρείς για να μην κάνω κατάχρηση. Αυτό έχει να κάνει με το σχήμα στη Β' Διεθνή. Κάποιοι το έβλεπαν, ας πούμε. Ναι, παρόλα αυτά όμως, γιατί έχουν τη σημασία τους αυτά, παρόλα αυτά, ας πούμε, τον Ιανουάριο του 2017, σε ομιλία του σε νέους κομμουνιστές, ο Λένιν, ας πούμε, στην Ελβετία, τους λέει, εμείς δεν θα προλάβουμε να ζήσουμε αυτό το οποίο μιλάμε. Θέλω να πω ότι θέλει μια προσοχή. Είναι άλλο αν έχω την εκτίμηση ότι άμεσα μπορώ να ανατρέψω την αστική εξουσία, είναι μεγάλη συζήτηση αυτή, και είναι άλλο πράγμα αν είμαι εντός μιας ιστορικής εποχής που αυτό είναι όριμο και που θα κριθεί από τα υποκείμενα αν θα το πραγματώσουν. Πιστεύουμε λοιπόν ότι υπάρχει αυτό το υλικό, υπάρχει αυτή η κοινωνική δυναμική, η οποία μπορεί όντως να συγκροτήσει μία, να το πω έτσι, να μην το πούμε και βαρύγδουπα, όχι απαραίτητα και άμεσα μία νέα πραγματική πολιτική διεθνή, αλλά μπορεί να βάλει μία άλλη διεθνή συνεννόηση. Ποια είναι η βάση? Η βάση είναι να ξανασυζητήσουμε και εκεί να δούμε πώς θα διχαστούμε, αν διχαστούμε ή πώς θα ενωθούμε, όλοι όσοι από αριστερά αρνούμαστε τον πόλεμο από τη σκοπιά της υπονόμευσης της δικής μας αστικής τάξης. Αυτό είναι πολύ σοβαρό κριτήριο. Για παράδειγμα, ας πούμε, στην Ευρώπη μπορούμε να συνομιλήσουμε όλοι όσοι παλεύουμε έτσι, σε μια πρώτη συζήτηση συνεννόησης. Είναι άλλο πράγμα, έτσι. Όχι συγκρότηση διεθνούς, αλλά όλοι όσοι λέμε ότι το δικό μας κεφάλαιο δίνει τη μάχη μέσα από ένα συγκεκριμένο υπερεθνικό επιθετικό σχηματισμό και ταυτοχρόνως ότι είμαστε ενάντια στην πολιτική της δικής μας αστικής τάξης σε όλη τη γραμμή του μετώπου. Όχι μόνο το ΝΑΤΟ κλπ. Αυτό, ας πούμε, για παράδειγμα, θα ήταν ένα σοβαρό κριτήριο να πούμε ότι ποιοι μπορούμε να ξανασυζητήσουμε, θα έλεγα. Εντάξει, και αυτό δίνει ίσως ένα νέο χαρακτήρα στην κουβέντα. Ενδεχομένως. Εντάξει, αυτό. Συγγνώμη κι αν το τράβηξα. Καθόλου. Θα επιστρέψουμε. Νίκο. Να πω δύο πραγματάκια πολύ γρήγορα. Βασικά, γνώμη μου είναι ότι αυτή τη στιγμή και έτσι όπως συζητάμε, και αυτό δεν έχει να κάνει με τη θεωρία μόνο ή με την πράξη μόνο, αλλά βασικά με μια πρακτική θεωρία ή μια θεωρητική πράξη, τώρα δεν ξέρω πώς μπορεί να το πει κανείς, δεν μπορεί να υπάρχει διεθνής. Ούτε καν στην Ευρώπη. Καταρχήν, ας το σκεφτούμε αυτό ως ένα δεδομένο, ως πρακτικό αποτέλεσμα μιας ήττας τουλάχιστον 5 δεκαετιών κοινωνικής ειρήνης, η οποία βασιζόταν σε ένα γενικευμένο μοντέλο πολέμου, το οποίο εξαγόταν σε ολόκληρο τον πλανήτη, το οποίο μας έθρεψε, είμαστε παιδιά του, και άρα
ως αυτή την αποδοχή, όχι για να πέσουμε σε κατάθλιψη, ότι αυτό κατά βάση πρέπει να ξεπεράσουμε και ότι πριν φτάσουμε να συγκροτούμε τις μεγάλες θεωρίες του μεγάλου διεθνούς κινήματος, οι οποίες θα δημιουργήσουν το αντίπαλο δέος στο σημερινό κόσμο, χρειάζεται πρώτα απ' όλα μια υποκειμενική δήλωση πρόθεσης με πρακτικό αποτέλεσμα. Τι θέλω να πω? Λέμε για τον πόλεμο στην Ουκρανία, έτσι, και ποια διεθνής θα μπορούσε να απαντήσει σε αυτό. Υπάρχουν 2-3 ζητήματα, έτσι, τα οποία αποτελούν αγκάθι σε αυτό που ήδη ζούμε σήμερα και αυτό διαμορφώνεται εδώ και πολλά χρόνια. Αυτή τη στιγμή έχουμε 30 στρατόπεδα συγκέντρωσης σε όλη την Ελλάδα, στα οποία είναι φυλακισμένοι μετανάστες και μετανάστριες, αποτελέσματα πολέμων που διεξάγονται και στους οποίους συμμετέχει το ελληνικό κράτος και τα οποία αποτελούν κομμάτι της κοινωνικής αναπαραγωγής του ελληνικού κράτους, των μοντέλων ασφάλειας του κράτους, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, του ΝΑΤΟ κτλ. Και πάει λέγοντας. Ένα. Δεύτερον, μέσα σε αυτό το γενικό ρημαγδό συζητάει περήφανα και πιάνει σε κομμάτι της τάξης, για να το πω όπως το είπε και ο Νίκος ο Πελεκούδας, ας πούμε, πριν, έτσι, οι δυνατότητες ανάπτυξης που θα φέρει το εργοστάσιο, έτσι, σαν προπομπός μάλιστα, πώς το λένε, δημιουργίας μιας ακμαίας βιομηχανίας, το εργοστάσιο κατασκευής αρμάτων μάχης Λέοπαρτ της Κράους Μαθαίη στο Βόλο από τον κύριο Μητυλινέο. Έτσι. Δεν θα πω παραπάνω παραδείγματα. Αυτά τα δύο. Τρίτον, μάλλον θα πω και ένα τρίτο. Το ελληνικό λιμενικό και το ελληνικό πολεμικό ναυτικό στο ΚΕΝΑΠ. ΚΕΝΑΠ είναι Κέντρο Εκπαίδευσης Ναυτικών Δυνάμεων Αποτροπής. Έτσι. Στη Σούδα, στη βάση της Σούδας, την ατοική βάση της Σούδας, το οποίο θεωρείται το κατεξοχήν και καλύτερα πιστοποιημένο παγκόσμια κέντρο εκπαίδευσης δυνάμεων λιμενικού για την αντιμετώπιση ασύμμετρων απειλών, κατά κύριο λόγο μεταναστών και μεταναστριών, προσφυγικών ροών, είναι αυτό που εκπαιδεύει το λιμενικό στη Λιβύη, έτσι, για να πνίγει μετανάστες πριν αυτοί φτάσουν στη Λαμπεντούζα ή στην Κρήτη. Ωραία. Εγώ θα πω το εξής. Απέναντι σε αυτό το οποίο συνιστά κομμάτι ενός πολέμου, ο οποίος διεξάγεται αδιαλείπτως, συνεχόμενα, σε κάθε σημείο του πλανήτη, με χρονικούς, με χρονικές διαδοχές, γεωγραφικές διαδοχές, περιλαμβάνει όλα τα κράτη. Είναι αυτό που κάνει η Κίνα στις ανατολικές της επαρχίες. Είναι αυτό που κάνει η Ρωσία στα αυτόνομα ή αυτόνομα εδάφη στην περιφέρεια εκτός της Μόσχας. Είναι αυτό που κάνει το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό που κάνει ο Αμερικάνικος στρατός, και η Αμερικάνικη εθνοφυλακή στο Black Lives Matter που αναφέρθηκε, ας πούμε, πριν. Είναι αυτό που συμβαίνει στη Λατινική Αμερική, στη Χιλή και πάει λέγοντας. Απέναντι λοιπόν σε αυτό, για να μπορέσουμε να αποτελέσουμε ή να συζητήσουμε κάποτε ότι αποτελούμε κομμάτι διεθνούς, πρέπει να συγκρουστούμε σήμερα. Αυτό βέβαια σημαίνει ένα πράγμα. Ότι δεν μπορεί να περιοριστεί, και το είπε πριν ο Νίκος, το λέω εγώ πιο συγκεκριμένα, έτσι, και το διευρύνω κάπως, σε μια σειρά από συνδικαλιστικά αιτήματα, έτσι, ή συγκρούσεις, τα οποία συνιστούν ένα κίνημα που διεκδικεί καλύτερους όρους αναπαραγωγής στο εσωτερικό του. Βασικά, σήμερα τίθεται το ζήτημα, και γι' αυτό είπα για αυτή την αντιστροφή της διαλεκτικής επανάστασης, και πολέμου στην αρχική μου τοποθέτηση, συνιστούν ένα ζήτημα, την καταστροφή των παραγωγικών και αναπαραγωγικών δομών του κράτους στο οποίο βρισκόμαστε. Εγώ το θέτω ως ερώτημα. Πρέπει να σκεφτούμε πώς είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Και έτοιμες. Το περί καταστροφής σε σχέση με την αρχική σου τοποθέτηση, θες να το εξηγήσει λίγο? Δηλαδή η διαφοροποίηση ποια είναι σε σχέση με το... Ναι, ότι η αποσύνδεση του ελληνικού κράτους, για παράδειγμα... Ναι, sorry. Ναι. Πες. Η διαφοροποίηση ποια είναι σε σχέση με το 17, γιατί αν κατάλαβα καλά με αυτό το συνδέεις από την αρχική σου τοποθέτηση. Ότι η μεγάλη επαναστατική διαλεκτική που καθόρισε τον 20ο αιώνα ήταν ότι ο διακρατικός πόλεμος, μέσα από ένα ρωμαλαίο διεθνές κίνημα που συγκροτούταν, έτσι, η δεύτερη διεθνής, η τρίτη διεθνής, η διάλυση της δεύτερης διεθνούς, η ανάδυση της τρίτης διεθνούς, έτσι, θα δημιουργούσε τους όρους για πραγματική εμφύλια σύγκρουση, έτσι,
πώς το λένε, μέσα στο... Η οποία τότε υπήρξε. Τώρα δεν υπάρχει. Αυτό λες. Προφανώς. Σε διάφορα μέρη του κόσμου και ειδικά εκεί που καταραίουν τα μοντέλα διακυβέρνησης, όπως για παράδειγμα... Άρα τι σημαίνει αυτή η καταστροφή των δομών της εγχώριας καταπιστικής αστικής πράξης, αν δεν υπάρχει δυνατότητα... Ναι, για να το διευκρινίσω. Να το διευκρινίσω και να το πω συγκεκριμένα. Αν θέλουμε να συζητήσουμε την απεμπλοκή της χώρας από το ΝΑΤΟ, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι και λάθος ερώτημα, έτσι. Δεν τίθεται ζήτημα να φύγει η χώρα από το ΝΑΤΟ, έτσι, αλλά ποιο κομμάτι του πληθυσμού της, έτσι, δεν είναι με το κράτος του. Και αυτή είναι η όρια εμφύλια σύγκρουση σήμερα, έτσι, που θα έπρεπε να τεθούν ή θα έπρεπε να διερευνήσουμε πώς τίθονται με κοινωνικούς όρους για να γίνουν τελικά πολιτική, έτσι, και στρατηγική. Για να τεθεί λοιπόν το ζήτημα του προβλήματος της σύνδεσης ενός κρατικού σχηματισμού, όπως η Ελλάδα, έτσι, με το ΝΑΤΟ, στην πραγματικότητα, εδώ πέρα πρέπει να γίνει εξέγερση. Και άρα, αν πρέπει κάτι να συζητήσουμε, είναι τα χαρακτηριστικά αυτής της εξέγερσης. Όχι οι καταγγελίες, ούτε με ποια μεγάλη ή μικρή δύναμη ή με ποια ολοκλήρωση περισσότερο ή λιγότερο δημοκρατική στον πλανήτη είμαστε. Γιατί κατά τη γνώμη μου, όλες έχουν την ίδια προοπτική, όχι τα ίδια χαρακτηριστικά. Ούτε αναφέρονται στο ίδιο παρελθόν, ούτε αναφέρονται στην ίδια παράδοση, ούτε αναφέρονται ακριβώς τα ίδια στοιχεία στο πώς συνδέεται το πολιτιακό ζήτημα με το ζήτημα της παραγωγής, τους όρους συσσόρευσης κτλ. Αλλά κατά βάση η προοπτική τους και αυτό που τους ενοποιεί σε παγκόσμια κλίμακα, στη γενική κίνηση του κεφαλαίου, είναι η αντιπαράθεση με τους απίθαρχους και άτακτους πληθυσμούς. Και άρα η πρώτη απόφαση που πρέπει να πάρουμε είναι αν θα είμαστε κομμάτι αυτών ή όχι. Νίκο, να βάλω μια ανατελεία. Ευχαριστώ. Ναι. Και δίνω το λόγο στους όσους έχουμε ζητήσει να μιλήσουν με τη σειρά που το έκαναν από όσο μπορώ να θυμηθώ. Γιώργο Στεφανίδη. Γεια και από μένα, ελπίζω να μ' ακούτε. Λίγο πιο δυνατά αν θέλεις. Ναι, λέω γεια και από μένα. Πολύ ωραία κουβέντα. Αν δεν μ' ακούτε, Ορέστη, πες μου να επαναλάβω. Τώρα είσαι μια χαρά. Ναι. Θα ήθελα να ξεκινήσω ουσιαστικά με μια πιο πολύ διευκρινιστική ερώτηση προς τον Παναγιώτη και κάπως από εκεί, αν μπορέσω να την ανοίξω και στους υπόλοιπους. Κάπως ακούγοντας τον Παναγιώτη να μιλάει, δύο πράγματα μου ήρθαν στο μυαλό. Το ένα ήταν ότι χρειάζεται μια διευκρίνηση, και αυτό υπόθηκε στο πάνελ, σε ό,τι αφορά τη σύνδεση ιμπεριαλισμού ή αντιιμπεριαλισμού εν προκειμένου και αυτοδιάθεσης, κατά πόσο το βλέπει αυτό να είναι ένας σημαντικός παράγοντας στη συγκεκριμένη φάση. Το δεύτερο όμως είναι ότι ο αντιιμπεριαλισμός έχει νόημα, στην αρχή σκέφτηκα δύο πράγματα, μετά μου ήρθε ένα τρίτο. Έχει νόημα υπό τις εξής προοπτικές. Είτε πρόκειται για ένα παρικμασμένο εργατικό κράτος, είτε πρόκειται, επομένως, στηρίζουμε ένα παρικμασμένο εργατικό κράτος κατά Τρότσκι και, όπως είπε και ο Παναγιώτης, δίνουμε χώρο για μια, ας πούμε, πολιτική επανάσταση εντός του, για ένα βάθεμα της διαδικασίας. Η δεύτερη εκδοχή είναι να σκεφτούμε μια θεωρία σταδίων, από παραδείγματος χάρη μια ακραία καταπιεστική κυβέρνηση να πάμε σε μια φιλελεύθερη, δεν ξέρω πώς να το πω, η οποία θα είναι πιο φιλική ή πιο φιλική. Θα δίνει δυνατότητα για μια άλλου τύπου οργάνωση από το εργατικό κίνημα. Και το τρίτο φυσικά είναι πώς θα εμφανιστεί αυτός ο υποκειμενικός παράγοντας, είτε είναι ιστορικά η σοσιαλδημοκρατία, είτε είναι το εργατικό κίνημα, είτε είναι στην μεταμάη εποχή τα καινούργια κινήματα. Επομένως, περί τίνος πρόκειται εδώ. Γιατί αν τίποτα από αυτά δεν συντρέχει, ο αντιιμπεριαλισμός είναι κενό γράμμα. Εκτός βέβαια, και εδώ ανοίγει λίγο η κουβέντα, εκτός αν η αποδυνάμωση του ιμπεριαλιστικού μπλοκ δημιουργεί δυνατότητες στο εσωτερικό της χώρας, όπως είπαν και ο Νίκος Χαραλαμπόπουλος και ο Νίκος Ομπελεκούδας.
Αλλά αυτή η αποδυνάμωση δεν μας λύνει τα χέρια, γιατί ουσιαστικά βάζει το ζήτημα τι είδους πολιτική οργάνωση. Και από εδώ να κάνω μια αποφιάδα ερώτησης προς τον Νίκο τον Χαραλαμπόπουλο. Με ποιο τρόπο, Νίκο, θα έλεγες ότι επιζεί κάτι από την αυτονομία του πολιτικού, της πολιτικής παρέμβασης? Δηλαδή, καταλαβαίνω πολύ καλά το επιχείρημα, ειδικά έτσι πως το έβαλες και ιστορικά, για το δεν μπορεί να υπάρξει διεθνής ή τέλος πάντων αυτό που συντελεί τα τελευταία χρόνια, το καθιστά πολύ δύσκολο να το φανταστούμε και μόνο. Παρ' όλα αυτά, και έκανες πολύ ωραία λόγο για μια σύμφυση μοριακού και ας το πούμε ενός άλλου επίπεδου, που είτε μπορεί να είναι το γεωπολιτικό, το κρατικό, ακόμα και το πολιτικό με μια πιο χαλαρή έννοια. Αλλά το ερώτημα παραμένει, υπάρχει αυτονομία του πολιτικού? Και αν ναι, τι είδους, ας το πούμε, καθήκοντα δημιουργεί, επί του συγκεκριμένου βέβαια, αλλά και πιο αφηρημένα, επιζεί κάτι τέτοιο ή έχει χαθεί άπαξ διαπαντός? Και αυτό μπορεί να πάει και στον Νίκο τον Πελεκούδη, είτε έκανε αναφορά στο BLM παραδείγματος χάρη, σε σύγχρονες μορφές αντιπολίτευσης ή ανυπακοής ή αντίστασης. Κατά πόσο αυτές οι μορφές επικαιροποιούν αυτό το ζήτημα για το πολιτικό και με ποιο τρόπο? Αυτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε, Γιώργο. Θέλει κάποιος από εσάς να πάρει πρώτος το λόγο? Απλώς το δυσάρεστο που έχω να μας θυμίσω. Έχουμε 40 λεπτά ακόμα, έχουμε αρκετά χεράκια σηκωμένα, οπότε ας προσπαθήσουμε χωρίς να είναι σε βάρος του περιεχομένου, να είμαστε λίγο σύντομοι. Όποιος θέλει πρώτος το λόγο, από μένα ελεύθερα. Μπορώ να το πάρω εγώ, είστε καλά? Ναι, γιατί. Σε ευχαριστώ για την ερώτησή σου. Να ξεκινήσω με το ότι για να μην χαλιόμαστε, είναι φανερό ότι υπάρχουν και πράγματα στα οποία συμφωνούμε. Ας πούμε, στις προηγούμενες τοποθετήσεις των δύο συντρόφων, μπορώ να συμφωνήσω 100% ενάντια στον αγώνα του πολέμου κατά των μεταναστών. Όπως βέβαια, να απαντήσω στο θέμα του ερωτήματος που τέθηκε για τον υπερρεαλισμό. Νομίζω ότι συμφωνώ και με τον άλλο Νίκο που είπε ότι στην Αμερική υπάρχει ένα μεγάλο εργατικό κίνημα. Μάλιστα στο βιβλίο που είχα γράψει πριν από 1,5 περίπου χρόνο, COVID-19, ο ιός των αντιθέσεων, κάνω λόγο για μια έξαρση του εργατικού κινήματος στη Μητρόπολη του Παγκόσμιου Υπερρεαλισμού στις ΗΠΑ. Αυτό που έχει τεράστια σημασία και πιστεύω συνδέεται και με την ερώτηση που μου τέθηκε, είναι το κατά πόσο τελικά η συντριβή ή όχι του ΝΑΤΟ μπορεί να μπει ως αίτημα στο ίδιο το εργατικό κίνημα των ΗΠΑ. Δεν είναι καθόλου περίεργο αν σκεφτούμε το ότι η ταξική διάρθρωση της αμερικανικής κοινωνίας είναι σε μεγάλο βαθμό χωρισμένη ακόμα και σε φιλετικά κριτήρια. Ίσως θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τον όρο apartheid, άμα σκεφτούμε ότι τα πιο εκμεταλλευόμενα στρώματα της αμερικανικής εργατικής τάξης, εδώ δεν αφορά μόνο την αμερικανική εργατική τάξη, είναι τα στρώματα των λεγόμενων μαύρων και καφέ ανθρώπων. Οι εργάτες στις ΗΠΑ μπορούν να καταλάβουν ότι τις μεθόδους τις οποίες το αμερικανικό κράτος χρησιμοποιεί για να καταστήλει, να σπάξει, να εξαντραποδίσει τους λαούς του παγκόσμιου νότου, τους αναπτυσσόμενους λαούς και γενικά τους εχθρούς του, είναι οι ίδιες μέθοδοι που χρησιμοποιεί για να καταστήλει το εργατικό κίνημα. Οι ίδιες εταιρείες οι οποίες παράγουν τα όπλα τα οποία χρησιμοποιεί το αμερικάνικος υπερρεαλισμός για να σφάξει ή για να προμηθεύσει, για παράδειγμα, στο κράτος δολοφόνο Ισραήλ να σφάξει εκείνο τους Παλαιστίνιους, είναι τα ίδια όπλα τα οποία χρησιμοποίησαν στην εξέγερση του Black Lives Matter, βασικά όχι τα ίδια όπλα, είναι οι ίδιες εταιρείες που παράγουν αντίστοιχα όπλα και την καταστολή του Black Lives Matter και προωθώντας επίσης η αμερικάνικη πολιτική την στρατιωτικοποίηση των σωμάτων ασφαλείας. Αυτό έχει τεράστια σημασία. Και γιατί έχει τεράστια σημασία? Όντως το εργατικό κίνημα δεν μπορούμε να το δούμε ξέχωρα. Βέβαια αναπτύσσεται ξέχωρα.
Αλλά εμείς ως κομμουνιστές, ως άνθρωποι που παλεύουμε για μια άλλη κοινωνία, δεν μπορούμε να το δούμε ξέχωρα από το γενικότερο στρατηγικό μας στόχο. Πρακτικά, ακόμα και να κερδίσει το εργατικό κίνημα της Δύσης, των ΗΠΑ, των χωρών οι οποίες ανήκουν στο ΝΑΤΟ κλπ. Κάθε εργατική κινητοποίηση που μπορεί να κερδίσει, αν αυτή η εργατική κινητοποίηση δεν έρθει με επόμενο βήμα τη συντριβή του μηχανισμού που απομυζεί τους λαούς, δεν έχουμε να κάνουμε με τίποτα άλλο παρά με την αναβάθμιση μιας προνομιούχας εργατικής τάξης σε σχέση με βαθμισμένες εργατικές τάξεις του Παγκόσμιου Νότου. Αυτό δεν είναι κάτι περίεργο, είναι λογικό ότι τα κέντρα συσσόρευσης του παγκόσμιου κεφαλαίου δημιουργούν πολύ πιο εύκολα εργατικές αριστοκρατίες από ό,τι δημιουργούν οι υποβαθμισμένες χώρες της Ασίας, της Αφρικής, οι χώρες γενικά του αναπτυσσόμενου κόσμου. Μια εργατική νίκη, η οποία δεν συνδέεται με τη συντριβή αυτού του μηχανισμού, μιλάει ακριβώς γι' αυτό. Είναι μια νίκη η οποία λέει ότι απλά θα αναβαθμίσουμε το επίπεδο διαβίωσης στους πολίτες της αυτοκρατορίας. Αυτό λέει ουσιαστικά μια τέτοια άποψη. Δεν χρεώνω σε κανένα ομιλητή αυτή την άποψη. Προσπαθώ να προεκτείνω τη σκέψη μου. Αναγκαστικά πρέπει να έρθουμε σε αυτό το οποίο τελικά θέτει και η εκδήλωσή σας. Ο αναγκαστικό τρόπος με τον οποίο θα προσεγγίζουμε την κρίση στην Ουκρανία σίγουρα δεν μπορεί να είναι ένας ιστορικός μερικασμός. Δηλαδή απλά μια αναφορά στους κλασικούς, στο Λένιν κλπ. Μην ξεχνάμε πως η προσέγγιση του γράμματος και όχι του πνεύματος της μαρξιστικής ανάλυσης οδήγησε στον σοσιαλσοβινισμό της πρώτης διεθνούς. Την επαγωγή της σοσιαλδημοκρατίας κάτω από τις σημαίες του υπερελισμού των χωρών τους. Αυτό το βλέπουμε και σήμερα, μέσα από τη θεωρία, βλέποντας τη θεωρία του υπερ-υπεριαλισμού, που λέγαν τότε, να ξεφάβεται μέσα από σχήματα αναπαράστασης του υπερελισμού ως πυραμίδα, όπου λίγο πολύ όλες οι χώρες είναι υπερελιστικές. Επίσης, είδαμε αντίστοιχα τη λενινιστική θεωρία, που ήταν μια νικηφόρος, που ήταν και τον επαναστατικό τεφετισμό, που ήταν νικηφόρος για τη στρατηγική του 17, όταν προσπάθησε να χωρέσει με το ζόρι στις συνθήκες του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, οδήγησε στην χρεοκοπία ενός μεγάλου μέρους του λογιστικού κινήματος. Από αυτό θέλω να πω ότι μια σύγχρονη ανάλυση για τον υπερελισμό, την οποία τελικά εκεί καταλήγουν όλες οι αυτού του τύπου συζητήσεις, δεν μπορεί να παραβλέπει το ότι πρώτα απ' όλα ο υπερελισμός είναι ένα σύστημα. Δεν έχει να κάνει με το τι θέλουν οι ηγέτες της κάθε χώρας να κάνουν, το αν επιθυμούν να έχουν υπερελιστική πολιτική ή δεν επιθυμούν να έχουν. Έχει να κάνει με αντικειμενικά κριτήρια. Η διάρθρωση αυτού του συστήματος βασίζεται σε αυτά τα αντικειμενικά κριτήρια τα οποία λέμε, τα οποία έχουν να κάνουν με την ανάδειξη μετά τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο συγκεκριμένων κέντρων παγκόσμιας συσσόρευσης κεφαλαίου με επικεφαλής στις ΗΠΑ. Η στρατιωτική ισχύ των οποίων αναδείχθηκε ως το μέσο εκείνο για την κατάκτηση των αγορών και των πόρων και την κατάκτηση την διάλυση των παραγωγικών δυνάμεων των ανταγωνιστών κρατών και όχι με την κατάκτηση των αγορών και των πόρων. Φέρω ένα παράδειγμα. Η συμφωνία για το Bretton Woods του 1944 ήταν αυτή η συμφωνία η οποία κατέστησε το δολάριο ως το παγκόσμιο νόμισμα αναφοράς. Τη δεκαετία του 70 το δολάριο αποσυνδέθηκε μονομερώς από τον κανόνα του χρυσού και καθορίζοντας ισοτιμία με όρους εμπιστοσύνης αγορών, η οποία εμπιστοσύνη αγορών εξασφαλίστηκε με τη δημιουργία του πετροδολαρίου. Δηλαδή, για να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό, ότι με αντάλλαγμα την στρατιωτική προστασία των μονάδων εξόρυξης πετρελαίου στις πετρομοναρχίες του κόλπου, δόθηκε η μονοπωλιακή συμφωνία συναλλαγής πετρελαίου σε δολάρια. Σήμερα ακούμε συνέχεια για το σύστημα SWIFT, από το οποίο απειλούν να θέσουν τη Ρωσία ολοκληρωτικά εκτός. Έχοντας πλημμυρίσει οι ΗΠΑ με δολάρια το πλανήτη, σήμερα αυτοί και οι σύμμαχοί τους είναι οι μόνες χώρες οι οποίες μπορούν να δημιουργήσουν συνθήκες τύπου χρηματιστικού αποκλεισμού, τύπου εμπάργου ανάμεσα στα κράτη, τα οποία είναι ανταγωνιστικά σε αυτές. Αυτό δεν μπορούμε να το βγάλουμε εκτός της ανάλυσης μας για τον υπεραλισμό. Η Ρωσία, ας πούμε, αυτό που μπορεί να κάνει είναι να σταματήσει κάποια προϊόντα, να σταματήσει την ενέργεια, να έρχεται στην Ευρώπη.
Γιατί η Ρωσία είναι μια καπιταλιστική χώρα, η οποία μπορεί να έχει κληρονομήσει έναν ισχυρό στρατό από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά το ΑΕΠ της είναι μικρότερο από της Νοτιού Κορέας και της Ινδίας. Η αστική της τάξη είναι εξαρτημένη από το διεθνές χρηματοπιστωτικό κεφάλαιο. Δεν έχει καμία ρωσική τράπεζα στις 50 μεγαλύτερες τράπεζες του κόσμου. Δεν εξάγει κεφάλαιο. Το ρούβλι δεν αποτελεί νόμισμα παγκόσμιας αναφοράς. Με αυτό θέλω να κλείσω για να απαντήσω και στο ερώτημα. Δεν πρέπει να μην είναι απάντητο. Ποιος είναι ο χαρακτήρας του πολέμου? Απλώς λίγο να το συντομεύσουμε. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, και εγώ έχω τη θέση ότι ο χαρακτήρας του πολέμου αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία από την πλευρά της Ρωσίας είναι σε μεγάλο βαθμό αμυντικός απέναντι στην προώθηση των ατοικών στρατευμάτων. Και δεν πήγε η Ρωσία να βάλει πολιτικές βάσεις στα σύνορα των ΗΠΑ. Αν Παναγιώτη, αν μου επιτρέπεις, για να το πάμε για κάπου πιο στοχευμένα με βάση και όσα είπες. Δίνεις αυτή την έμφαση κυρίως σε πολλούς αντικειμενικούς παράγοντες. Έχεις μια θέση σχετικά με τον μη υπεριαλιστικό χαρακτήρα της Ρωσίας. Τι σημαίνει και γιατί να είμαστε αντιπεριαλιστές? Ο υπεριαλισμός είναι το σύγχρονο καπιταλιστικό σύστημα. Δεν μπορούμε να λέμε ότι είμαστε αντικαπιταλιστές. Εγώ έτσι δεν χρησιμοποιώ αυτόν τον όρο. Προτιμώ τον θετικό όρο, κομμουνιστές δηλαδή. Δεν μπορούμε να λέμε ότι είμαστε κομμουνιστές αν δεν είμαστε αντιπεριαλιστές. Δηλαδή, δεν μπορούμε να φαντασιωνόμαστε ότι μπορούμε να χτίσουμε την κοινωνία την οποία ονειρευόμαστε. Και εδώ να πω και στο σύντροφο Δανικό τον Πελεκούδα το ότι δεν αμφισβητώ καθόλου, δεν θέλω καθόλου να κόψω τα φτερά και τα όνειρα των κομμουνιστών, και εγώ κομμουνιστής είμαι, να ονειρεύονται μια κοινωνία κομμουνιστική η οποία δεν έχει υπάρξει αυτή τη στιγμή. Καθόλου. Πρέπει να το κάνουμε αυτό. Απλά αυτά πρέπει να συνδέεται και με συγκεκριμένη τακτική και στρατηγική, αλλιώς παραμένει μια ιδεαλιστική ανατέλεση. Η νέα αυτή κοινωνία δεν μπορεί να γίνει αλλιώς πέρα από τη συντριβή του υπερελισμού. Είναι πολύ απλό. Αυτή τη στιγμή υπάρχει περίπτωση, φαντάζεται κανείς, ένα εργατικό κράτος στον κόσμο το οποίο θα ξεπηδήσει ξαφνικά σε οποιαδήποτε χώρα μέσα από αγώνες, μέσα από επανάσταση, και δεν θα δεχθεί τη συντριβή, την επίθεση του υπερελισμού. Δεν θα δεχτεί να του κλείσουν τις κάνουλες παροχής ρευστότητας μέσω οικονομικής ασφυξίας, μέχρι και να το περικυκλώσουν με στρατό στα σύνορά του. Δεν υπάρχει περίπτωση να οικοδομήσουμε ποτέ την κοινωνία που οραματιζόμαστε, αν δεν τελειώνουμε με αυτόν τον μηχανισμό. Ναι, εντάξει, θα μπορούσα να επεκτείνω την ερώτηση για την Αστιαού γενικά, αλλά θα προτιμήσω να δώσω λίγο το λόγο και στους υπόλοιπους που και ο Γιώργος τους απευθύνθηκε προσωπικά. Νίκο Χαραλαμπόπουλε, θέλεις να απαντήσεις την ερώτηση του Γιώργου? Από εγώ? Ναι. Και μετά ο Νίκος. Θα ξεκινήσω με μια μονολεκτική απάντηση στον Γιώργο. Όχι, δεν πιστεύω ότι υπάρχει αυτονομία του πολιτικού. Αυτονομία του πολιτικού η έννοια της αυτονομίας του πολιτικού ήταν αποτέλεσμα μιας συγκεκριμένης ιστορικής περίοδου, στην οποία ισχύαν δύο πράγματα, τα οποία κατά τη γνώμη μου δεν ισχύουν σήμερα. Και χωράει μεγάλη συζήτηση. Πρώτον, ότι η εργατική τάξη ταυτίζεται με το προλεταριάτο. Δηλαδή, η συγκεκριμένη κοινωνιολογική σύνθεση ενός χειραφετητικού προτάγματος ταυτίζεται με τη γενική ιστορική σύνθεση του ίδιου αυτού προτάγματος. Σήμερα δεν ισχύει αυτό και μάλιστα βρισκόμαστε ακριβώς λόγω της ανάπτυξης του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής στο σύνολο του πλανήτη, χωρίς να αφήνει ούτε ίντσα εδάφους σε όλο τον πλανήτη, εκτός της συνολικής λειτουργίας του και των σχέσεων που διαμορφώνει. Βλέπουμε παραδείγματα όπου εργατικά κινήματα αντιπαρατίθονται συνολικά με ευρύτερα κινήματα. Αυτό που παλιότερα ονομάζαμε με πρωτεύουσες και δευτερεύουσες αντιθέσεις, η οποία επίσης κατά τη γνώμη μου δεν ισχύει. Δεν ισχύει ούτε τότε, αλλά σήμερα είναι εμφανές ότι δεν ισχύει ούτε και σήμερα. Η δεύτερη προϋπόθεση ήταν ότι υπήρχε ένας δρόμος κατάληψης του κράτους, μετατροπής του σε εργατικό, όπως είπε και ο Παναγιώτης πριν, που θα έθετε τους όρους και τις διεθνείς συμμαχίες, ώστε να συγκροτήσει το αντίπαλο δέος, το οποίο σιγά σιγά θα μετασχηματίσει συνολικά τους όρους απονέκρωσής του, οι οποίοι θα γίνουν δυνατοί μόνο όταν θα ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία παγκόσμια.
Ακόμα και αν υπήρχε αυτή η δυνατότητα κάποτε, αυτή ιτήθηκε ικτρά και πρέπει να το παραδεχτούμε. Άρα δεν υπάρχει καμία από αυτές τις δύο προϋποθέσεις. Αυτό το οποίο εγώ καταλαβαίνω σήμερα και θα αποτελούσε κομμάτι της ιστορικής συγκρότησης μιας διαφορετικής διεθνούς, η οποία θα έχει στην προμετωπίδα της το ζήτημα της κοινωνικής απελευθέρωσης συνολικά ή του κομμουνισμού, έτσι, ή εν πάση περιπτώσει ενός γενικευμένου χειραφετητικού προτάγματος μιας ακρατικής κοινωνίας, είναι ουσιαστικά η κοινωνιολογική σύνθεση που διαμορφώνεται κατακερματισμένα, με διακοπές, με προβλήματα και χωρίς καμία δυνατότητα εκπροσώπησης στο πολιτικό όπως υπάρχει σήμερα, το οποίο είναι μια μηχανή ενσωμάτωσης και καταστολής συνολικά στον πλανήτη και σε κάθε κράτος ξεχωριστά, έτσι, και κανένα κράτος δεν ξεφεύγει από αυτήν, μιας κοινωνιολογικής σύνθεσης διαφορετικού τύπου, η οποία απαιτεί καταρχήν πολυεθνικές κοινότητες αγώνα στις ίδιες μας τις χώρες. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς συζητάμε για τη συγκρότηση ενός κοινωνικού και πολιτικού υποκειμένου χειραφέτησης και απελευθέρωσης, όταν δεν μπορούμε να συναντηθούμε ούτε καν στους βασικούς καθημερινούς κοινωνικούς όρους αναπαραγωγής στις ίδιες μας τις πόλεις. Νομίζω ότι αυτό μπορεί να γίνει μόνο μέσα από αγώνες που κατακαιρματίζουν και καταστρέφουν, επιμένω στη λέξη καταστρέφουν, τους όρους ομαλότητας της κοινωνικής και καπιταλιστικής αναπαραγωγής όπως τη ζούμε καθημερινά. Άρα, για παράδειγμα, λέγοντας μια παλιά φράση, έτσι, την οποία πρέπει να επαναλάβουμε σήμερα, τι θα πει η στρατηγική στο τιμόνι, είναι ότι κάθε αγώνας θα πρέπει να έχει πρωτίστως, πριν από τα δικαιώματα που κερδίζει, στην υποχώρησή του και στη διαπραγμάτευσή του με το κράτος, την έννοια και τους όρους, την προϋπόθεση της καταστροφής των υποδομών κράτους και κεφαλαίου στην ίδια του τη χώρα. Αυτός, κατά τη γνώμη μου, έτσι, και νομίζω ότι είναι αισιόδοξο και όχι απαισιόδοξο, είναι ο μοναδικός δρόμος σήμερα, τουλάχιστον από αυτούς που βλέπω, τους οποίους μπορούμε να συζητήσουμε, έτσι, για τη δημιουργία ενός διεθνούς κινήματος με πολιτικά και κοινωνικά χαρακτηριστικά που να αντιπαρατίθεται συνολικά στον καπιταλισμό όσο έχει σήμερα. Δεν ξέρω ούτε πόσο χρόνο θα πάρει. Από την Παρισινή Κομμούνα το 1871 στην Οκτωβριανή Επανάσταση του 1917 μεσολαβούν πόσα? 40 χρόνια. Έτσι. Πρέπει να το σκεφτούμε αυτό. Πρέπει να σκεφτούμε πόσο χρόνο έχουμε χάσει και πόσος χρόνος μας απομένει. Παρ' όλα αυτά, κατά τη γνώμη μου, οι δυνατότητες είναι ακόμα ανοιχτές. Νίκο Πελεκούδα, θέλεις να πεις κάτι τώρα ή να πάρω και άλλες ερωτήσεις και να απαντήσουμε συνολικά, να απαντήσετε? Ό,τι βολεύει τη συζήτηση. Αν έχεις κάτι που θέλεις τώρα να το πεις, εννοείται. Αλλιώς μπορούμε να μαζέψουμε 2-3 ερωτήσεις που να ερευνήσουν ίσως και μια... Ας το διώξουμε από τη μέση μόνο 2 λεπτά. Παρακαλώ. Μόνο 2 λεπτά, δεν θέλω να το πω. Εννοείται. Εντάξει, όπως έκλεισε και ο Νίκος, το ζήτημα του υποκειμένου που θα δώσει τη μάχη, εν πάση περιπτώσει, είναι μια αυτονόητη πλευρά του, η πολυφιλετικότητα. Δηλαδή, θέλω να πω, δεν λέμε κάτι. Είναι πάρα πολλές πλευρές ενός νέου υποκειμένου. Είναι μια αυτοτελή συζήτηση το ίδιο το ζήτημα. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι κυρίως στο κέντρο της συζήτησης για τον αντιιμπεριαλισμό και τον αντικαπιταλισμό, πιστεύω, και ειδικά για τη στάση απέναντι στον πόλεμο, το έβαλε και ο Παναγιώτης με τον δικό του τρόπο. Δεν συμφωνώ απόλυτα, αλλά συμφωνούμε όμως στη θεματική. Ποιο είναι αυτό? Είναι ότι ουσιαστικά παίρνεις θέση απέναντι στον πόλεμο έχοντας στο μυαλό σου 2 πράγματα, και εγώ δεν θέλω να επεκταθώ τώρα, θα τα πω στο τέλος. Έχεις στο μυαλό σου 2 πράγματα. Είναι η επαναστατική δυνατότητα, αν δηλαδή υπάρχουν οι όροι στο εθνικό, να το πω έτσι, μέσα στα εθνικά σύνορα, για μια επαναστατική, ας πούμε, εκδήλωση γεγονότων. Και το δεύτερο, που είναι πάρα πολύ σημαντικό και το υπονόησε, δεν ξέρω αν εννοείς, Παναγιώτη, το ίδιο, αν το εννοείς, συμφωνώ πλήρως και θα πω τη γνώμη μου στο τέλος, σε ποια κατεύθυνση όμως, είναι ότι είναι φανερό με μια θεωρία της μετάβασης. Δηλαδή, το ερώτημα που έθεσε ο Παναγιώτης είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και ουσιαστικά
Αυτό είναι που δυστυχώς δεν συζητάμε ανοιχτά. Δηλαδή ότι αν κοντράρουμε τον υπεριαλισμό, τα βγάζουμε πέρα μόνοι μας, ή είναι προτιμότερο να έχουμε κάποιες άλλες εξελίξεις, πολεμικές συγκρούσεις κλπ. Και να περιμένουμε ενδεχομένως το τι και πώς. Αυτό πιστεύω ότι είναι η ουσία της συζήτησης. Σε αυτό το πλαίσιο και, πώς να το πω, το πρόγραμμα που είναι κομμάτι του προγράμματος και η μορφή της οργάνωσης, δεν είναι κάτι άλλο και περιλαμβάνει πολλά πράγματα. Δεν θέλει προχειρότητα. Πιστεύω ότι αυτά τα τρία μαζί είναι που έχουμε στο μυαλό μας όταν στεκόμαστε τελικά απέναντι στο θέμα του πολέμου. Αυτό πιστεύω εγώ. Νομίζω με αυτό μπορώ να κλείσω προς το παρόν και τα βλέπουμε στο τέλος. Ωραία. Λοιπόν, θα πάρουμε 2-3 ερωτήσεις τελευταίες και συνολικά ο καθένας σας έτσι επιλέγει πώς θέλει να κλείσει με βάση και τα ερωτήματα που θα τεθούν. Την πρώτη θα την διαβάσω εγώ από το chat, ίσως την έχετε δει ήδη. Η Χάρα ρωτά πώς φαίνεται πως έσπασε η αμερικανική πατέντα. Αναφερόμενη υποθέτω στο ποιος επιτίθεται. Αυτό είναι προς συμφέρον κάποιου και αν ναι, ποιου, ρωτάει η Χάρα. Και δίνω το λόγο στο Χριστόδουλο Καλίνο πρώτα και μετά στο Φιδία Χριστοδουλίδη. Σύντομες ερωτήσεις, ένας τελευταίος γύρος των ομιλητών και κλείνουμε. Χριστόδουλο. Εγώ σε έχω κάνει unmute. Μένει να ρωτήσω. Ναι, με διορθώνει η Χαρά. Θα διαβάσω το προηγούμενο σκέλος της ερώτησής της, το οποίο απευθύνεται στον Παναγιώτη Παπαδομανολάκη. Στη βάση ποιας μεθοδολογικής σκέψης μπορεί ένας στρατός που έχει στους κόλπους του νεοναζιστικές ομάδες, ο ρωσικός, να αποναζιστικοποιήσει μία χώρα? Χριστόδουλε, από εμένα είσαι unmuted. Αν θέλεις να κάνεις την ερώτησή σου ακόμα. Φαίνεται ότι είναι muted πάντως ακόμα. Εγώ τον έχω κάνει unmute. Μάλλον ο ίδιος. Οκ, προχωράμε. Φιδία. Και θα επανέλθω στο Χριστόδουλο. Ναι, χαίρετε, με ακούτε? Ναι. Καλησπέρα από Λευκοσία. Ναι, και το ερώτημα μου είναι, βασικά είναι τοποθέτηση περισσότερο προς τους παραερώτημα, με αφορμή τη συζήτηση για τον υπεριαλισμό και ιδιαίτερα αυτά που είπε ο Παναγιώτης για το που από ό,τι καταλάβα δεν έχει πρόβλημα με την επέμβαση Πούτιν επειδή είναι ίσως ο μόνος τρόπος κάπως να διασωθεί τον Ντομπάς και τον Λουγκάνσκ και τον Ντονέτσκ από τις επιθέσεις των Ουκρανών. Και που ανάφερε κιόλας τα παραδείγματα της Κούβας και της Βόρειας Κορέας, της Βενεζουέλας που υποστηρίζουν την επέμβαση. Κοίτα, και να δεχτούμε ότι η Ρωσία δεν είναι ιμπεριαλιστική χώρα σήμερα, που το θεωρώ ότι ίσως δεν είναι. Είναι δύσκολο να κρίνεις ανεξακεφάλαιο και όλα αυτά, δεν θέλω να μπω σε αυτό. Δεν σημαίνει ότι είναι και αντιιμπεριαλιστική χώρα. Επειδή πρέπει να σκεφτούμε ότι ναι, είναι ενάντια στον ιμπεριαλισμό του ΝΑΤΟ και της Δύσης, αλλά δεν είναι ενάντια στον ιμπεριαλισμό γενικά. Δεν θα είχαν κανένα πρόβλημα να γίνουν αυτοί και η Κίνα ο κύριος ιμπεριαλιστικός πόλος στον πλανήτη. Και ότι αυτό μπορεί να γίνει αν π.χ. νικήσουν στηρίξουμε αυτές τις δυνάμεις ενάντια στον ΝΑΤΟ και αυτά και με τον ένα ή τον άλλο τρόπο
αποδυναμωθεί το ΝΑΤΟ και η Δύση, δεν είναι ότι θα έχουμε νίκη του αντιπεριαλισμού, απλά θα έχουμε ένα νέο ιμπεριαλισμό. Άρα δεν είμαι σίγουρος κατά πόσο αν μια χώρα είναι ιμπεριαλιστική και άλλη όχι σε μια σύγκρουση, ότι σημαίνει ότι πρέπει να πάρουμε το στρατόπεδο των αυτών που δεν είναι ιμπεριαλιστές. Επειδή παρόλο που δεν είναι ιμπεριαλιστές, δεν σημαίνει ότι είναι αντιιμπεριαλιστές όπως θα θέλαμε να είναι για να αξίζει κάποια υποστήριξη. Και τώρα όσο για το τι πιστεύουν οι κυβερνήσεις Κούβα και αυτά, δεν ξέρω αν ενώ αυτό έχει να κάνει και κατά πόσο θεωρούμε ότι αυτά τα κράτη εκφράζουν κάποιο επαναστατικό πεδραγιάτο στις χώρες τους ή όχι. Εγώ πιστεύω δεν εκφράζω. Τέλος πάντων, αυτό το κύριο σημείο ήταν για το πόση σημασία έχει αν μια χώρα δεν είναι ιμπεριαλιστική. Και αν αυτό είναι αρκεί για να την προτιμάμε να κερδίσει. Το ίδιο ισχύει και από την άλλη πλευρά, βέβαια. Επειδή αν κάποιοι πούνε ότι η Ρωσία είναι ιμπεριαλιστική και η Ουκρανία είναι αμυνόμενη σε ιμπεριαλιστική επέμβαση, όπως βλέπω στο chat, είναι πολλοί να το λένε αυτό, πάλι δεν σημαίνει ότι αξίζει να στηρίξουμε την Ουκρανία και τον Ζελένσκι κτλ. Επειδή δεν φαίνεται να υπάρχει κάποιος πόλος στη σύγκρουση που να είναι ενάντια στον ιμπεριαλισμό, υπέρ κάποιου εργατικού κινήματος ή οτιδήποτε. Αυτά από μένα. Ευχαριστούμε. Αν δεν μου έχει διαφύγει κάτι, νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε από την σκοπιά των ερωτήσεων. Μόνο μια τελευταία θα προσθέσω από τον Γιώργο Δαραϊμά στο chat, στο βαθμό που δεν έχει απαντηθεί, αν δεν έχει απαντηθεί, αν η εισβολή της Ρωσίας υπό Πούτιν είναι ιμπεριαλιστική επέμβαση ή όχι, προς όλους τους ομιλητές. Λοιπόν, ένα 5 λεπτό, αν θέλετε, ο καθένας διαδοχικά, τελικά σχόλια και με τις τελευταίες ερωτήσεις. Αν θέλετε με την σειρά που αρχίσαμε, να κλείσουμε. Οπότε, Νίκο Χαραλαμπόπουλο. Ωραία. Δεν θα κάνω κατ' ουσίαν κλείσιμο. Κάπως απαντώντας λίγο στις ερωτήσεις και βάζοντας ένα γενικότερο ζήτημα για τη συζήτηση βασικά για το τι πρακτικά κάνουμε σήμερα. Εγώ θα πω το εξής. Δυσκολεύομαι να απαντήσω στο ερώτημα αν η επέμβαση της Ρωσίας είναι ιμπεριαλιστική επέμβαση. Θα απαντούσα ναι. Κατά μία έννοια, θα καταλάβετε την εννοώ. Δυσκολεύομαι να απαντήσω σε αυτό, γιατί δεν θεωρώ ότι το σχήμα του ιμπεριαλισμού, αντιιμπεριαλισμού, μπορεί να εξηγήσει πολλά από την πραγματικότητα σήμερα. Έτσι. Εγώ έτσι κι αλλιώς είμαι παιδί μιας αντίληψης που λέει ότι είμαστε σε ένα νέο στάδιο του καπιταλισμού. Ολοκληρωτικό καπιταλισμό το λέει το ΝΑΡ. Έτσι. Οπότε, γενικά, θεωρώ ότι όλες αυτές οι συγκρούσεις, και το είπα και πριν, είναι ένοπλες διαπραγματεύσεις μεταξύ κρατικών δυνάμεων, οι οποίες κατά βάση δεν είναι και ακριβώς ενιαίες ανακρατικό σχηματισμό, αλλά αυτό επίσης είναι μεγάλη συζήτηση και κάτι, ας πούμε, το οποίο μένει για το μέλλον, έτσι, είναι πιο θεωρητικό. Ένοπλες διαπραγματεύσεις. Που δεν πολυτέθηκε, αν μου επιτρέψει, δηλαδή, αν κατάλαβα καλά, το ζήτημα των ενδοκαπιταλιστικών αντιθέσεων μέσα στις ίδιες αστικές τάξεις κάθε χώρας. Θα έλεγα επίσης ότι αυτό το σχήμα ακριβώς χρειάζεται επανεξέταση, γιατί αυτές οι ενδοκαπιταλιστικές αντιθέσεις ανακρατικό σχηματισμό δεν αφορούν μόνο αυτό καθ' αυτό τον εθνικό σχηματισμό που αντιπροσωπεύει το κράτος, αλλά αφορούν γενικότερες διεθνείς κινήσεις του κεφαλαίου. Έτσι, θα έλεγα ένα παράδειγμα εδώ πέρα ότι η γνώμη μου είναι ότι η διαπραγμάτευση του 15-16 εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή για το πρόγραμμα διάσωσης της χώρας
για το πρόγραμμα διάσωσης της Ελλάδας δεν αφορούσε αυτή καθ' αυτή, έτσι, τη διάρθρωση του προγράμματος στην Ελλάδα ή τη σύγκρουση ανάμεσα στον Τσίπρα ή τον Βαρουφάκη και τον Σόιμπλε, αλλά αφορούσε συνολικά αντιλήψεις γενικών μερίδων του κεφαλαίου εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το που θέλουν να πάει το πράγμα. Πουχού, για να το δώσω, ας πούμε, με ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Άρα, από αυτή την άποψη, θεωρώ επίσης, για να το πω και πιο συγκεκριμένα, ότι σήμερα δεν υπάρχουν δίκαιοι και άδικοι πόλεμοι. Υπάρχει ένας γενικευμένος, συνολικός, χαμηλής έντασης, εμφύλιος πόλεμος πλανητικός, ο οποίος λαμβάνει εμφύλιες ή κρατικές διαστάσεις, έτσι, και εντάσεις ανασημείο και αναπεριφέρεια, ανάλογα με το πώς διαμορφώνονται οι όροι κατάρρευσης των κυβερνητικών υποδειγμάτων, των κρατικών σχηματισμών, των λεγόμενων αποτυχημένων κρατών, failed states κτλ. Έτσι, και οι συγκρούσεις που έχουν γεωπολιτικά επίδικα μεταξύ των μεγάλων δυνάμεων και στις οποίες συμμετέχουν και οι μικρότερες με τις δικές τους στοχεύσεις κτλ. Και άρα εμείς είμαστε ήδη στην περίοδο, είμαστε ήδη στην ιστορική εποχή που πρέπει να κληθούμε να αναρωτηθούμε από ταξική σκοπιά, από επαναστατική σκοπιά, σε ποιο πόλεμο θέλουμε να συμμετάσχουμε. Και άρα αυτό, κατά μία έννοια, αλλάζει όλη τη μήτρα των ερωτημάτων για το πώς απαντά στον πόλεμο. Είναι πολεμική, για παράδειγμα, και θα το πω με παράδειγμα πάλι, είναι πολεμική στάση του κινήματος στην Ελλάδα, στο βαθμό που θα το κάνει, η σύγκρουση με τη σύνδεση της χώρας με τον ΝΑΤΟ. Και είναι πολεμική συνολικά, έτσι, με τη μορφή των καπιταλιστικών ολοκληρώσεων, οι οποίες συγκροτούνται σήμερα. Και αυτό θα σήμαινε προφανώς, έτσι, τρομακτική αντίδραση από το σύνολο των κρατικών και διεθνών μηχανισμών στα πλαίσια της ασφάλειας, έτσι, και ας το φανταστούμε σαν απάντηση σε αυτό. Άρα λοιπόν εγώ λέω να ξεκινήσουμε από τα καταρχήν πιο απλά. Ποιο κοινωνικό υποκείμενο, ποια κοινωνικά υποκείμενα μάλλον, και θα επιμείνω σε αυτό, μπορούν να φέρουν το βάρος μιας τέτοιας σύγκρουσης, σπάζοντας, έτσι, την αστική κυριαρχία εντός της χώρας τους, εντός της χώρας στην οποία ζουν, η οποία σημαίνει και κατακαιρματισμός της ίδιας της ομαλότητας μέσα στην οποία ζουν. Οι φυλακισμένοι σαν φυλακισμένοι και φυλακισμένες, έτσι, οι ενταγμένοι σαν ενταγμένοι και ενταγμένες, οι απ' έξω σαν απ' έξω που θα ζουν με επιδόματα πρόνοιας, ας πούμε, κτλ. Άρα, σπάζοντας αυτή τη λογική, ανοίγει καταρχήν το ζήτημα, έτσι, ανοίγει αντικειμενικά το ζήτημα ποιος επαναστατικός δρόμος. Άρα, σήμερα, και για να κλείσω με αυτό, λέω απλά ότι αν θέλουμε στα σοβαρά να αντιπαρατεθούμε με το περιεχόμενο του πολέμου και όχι συγκεκριμένων πολέμων, έτσι, κομμάτι του οποίου είναι και το ελληνικό κράτος, για να το πω συγκεκριμένα για τη δικιά μας συζήτηση για να έχει νόημα, αν λοιπόν πρέπει να συζητήσουμε κάτι, είναι με ποιους όρους θα καταστρέψουμε αυτή τη μηχανή του πολέμου και άρα θα ανοίξουμε δυνατότητες και κινδύνους που δεν μπορούμε να φανταστούμε για την ίδια μας τη ζωή. Γιατί σήμερα αυτή η μηχανή του πολέμου, ο τρόπος δηλαδή με τον οποίο συγκροτείται πολεμικά το ελληνικό κράτος, ο τρόπος με τον οποίο αναπτύσσεται, η πολιτική του συγκρότηση, έτσι, η εσωτερική του πολιτική του συγκρότηση, οι μηχανισμοί ασφαλείας που διαμορφώνουν αυτή τη ζωή που ξέρουμε σήμερα ως δεδομένη, έτσι, κτλ. Στο βαθμό που αυτή η σύγκρουση θα έχει επιτυχία, για να το πω εντός εισαγωγικών, έτσι, θα ανοίξει ταυτόχρονα και δυνατότητες, αλλά κυρίως και πρωτίστως, και αυτό θα πρέπει να αναρωτηθούμε, έτσι, κινδύνους για την ίδια τη μορφή της ζωής που ζούμε σήμερα. Νίκο, να το κλείσουμε εδώ, τη δική σου τοποθέτηση, γιατί θα μας πετάξει το Zoom και θα είναι άχαρο. Παναγιώτη. Ξεκινώντας με το ερώτημα του... Εντάξει, νομίζω η απάντηση στο ερώτημα του αν κάνει υπερελιστικό πόλεμο η Ρωσία από πλευράς μου ήταν ξεκάθαρη. Απαντώντας στο ερώτημα του κατά πόσο μπορεί να κάνει αντιυπερελιστικό πόλεμο μια χώρα με ακροδεξιές μονάδες, δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Θέλω να πω ότι πρώτα απ' όλα οι αντιθέσεις έχουν να κάνουν πάντα με τις κυρίαρχες αντιθέσεις βασικά και όχι με μεμονωμένα πράγματα. Θέλω να πω είναι αυτό το οποίο κυριαρχεί πάντα σε μια σύγκρουση.
Το αν βρίσκονται ακροδεξιοί στην πλευρά, στο ρωσικό στρατό, προφανώς. Ποιο στρατό δεν βρίσκονται ακροδεξιοί? Παντού μπορούν να βρεθούν ακροδεξιοί. Είναι μεμονωμένα ακροδεξιοί και γενικά και οι στρατοί των αστικών κρατών δεν είναι και όπως φανταζόμαστε. Από την άλλη, έχουμε να κάνουμε μια χώρα στην οποία η κριτική που μπορεί να ασκήσει στην αστική τη τάξη, νομίζω την άσκησα και στην εισήγησή μου, είναι τεράστια και στον εκφραστή τη μέχρι σήμερα, τον Βλαντίμιρ Πούτιν, και αντικομμουνιστή, μπορεί να πει και τα πάντα. Δεν μπορεί πάντως να μην πει πως δεν είναι και πάρα πολλές οι χώρες του πρώην Σοβιετικού κόσμου οι οποίες αυτή τη στιγμή έχουν νόμιμο κομμουνιστικό κόμμα, δεν έχουν απαγορεύσει τα κομμουνιστικά σύμβολα κλπ. Αντιθέτως, στην Ουκρανία τα κομμουνιστικά κόμματα και τα κομμουνιστικά σύμβολα είναι απαγορευμένα, ενώ οι Ναζί δεν είναι μεμονωμένοι μέσα στο Ουκρανικό στρατό. Οι Ναζί έχουν δικά τους τάγματα, τα οποία είναι μέρος της εθνοφοράς. Ένα παράδειγμα, το οποίο το έχουν μάθει και τα κανάλια το τελευταίο χρονικό διάστημα, είναι το γνωστό τάγμα Αζόφ. Η Ουκρανία, μετά το Μαϊντάν, είναι ένα κράτος το οποίο, πρώτα απ' όλα, οι εκλογές δεν έχουν και μεγάλη σημασία σε αυτό το κράτος. Γιατί πρέπει να έχει βγάλει εκτός νόμου κάθε αντιπολίτευση η οποία μπορεί να σε αμφισβητήσει ή να δώσει έναν άλλο δρόμο εξέλιξης του κράτους σου. Ουσιαστικά αλλάσουν άνθρωποι οι οποίοι ακολουθούν ακριβώς την ίδια πολιτική, την πολιτική συνθηκολόγηση με τους Ναζί. Έχουμε να κάνουμε δηλαδή με ένα νεοφασιστικό κράτος αυτή τη στιγμή. Ένα κράτος το οποίο δεν έχω και πρόχειρο μπροστά μου το πώς ακριβώς έχουν στελεχώσει τον κρατικό μηχανισμό αποκλειστικά με Ναζί. Απ' την άλλη, τη Ρωσία, ό,τι και να πεις για την ηγεσία της, είναι αυτό το οποίο περιγράψαμε προηγουμένως, αλλά στη σύγκρουση δεν την χαρακτηρίζει αυτό. Θέλω να φέρω απλά μια εικόνα για να καταλάβουμε. Και αυτό έχει να κάνει και με τη θέση μας πάνω σε αυτό. Όταν μπαίνει ο ρωσικός στρατός και ο στρατός των λαϊκών πολιτοφυλακών και καταλαμβάνει, απελευθερώνει ή ό,τι ρήμα θέλει μπορεί ο καθένας με βάση την ανάλυση του να χρησιμοποιήσει τις περιοχές της Ουκρανίας, 3 σημαίες βλέπουμε να σηκώνονται συνήθως. Βλέπουμε τις σημαίες, μάλλον 4, τις σημαίες των 2 λαϊκών δημοκρατιών, των κρατών δηλαδή που ήταν τόσα χρόνια τα θύματα του ουκρανικού φασισμού. Βλέπουμε τη σημαία του συμμάχου τους, του ρωσικού στρατού, του ρωσικού κράτους, και βλέπουμε τη σημαία, και δεν είναι μονομένο περιστατικό όπως γράψανε κάποιοι πρόσφατα, βλέπουμε τη σημαία της αντιφασιστικής πάλης των λαών. Αυτό με το σφαιρογραπάνο. Αυτό, αν θέλουμε, μπορούμε να το αποδώσουμε σε μια πολιτική προπαγάνδα του ρωσικού κράτους. Δεν με πείθει αυτή η εξήγηση. Δεν με πείθει ότι ο Πούτιν που έκανε τη συγκεκριμένη ομιλία πριν την εισβολή ήθελε να χαϊδέψει το αριστερό ακροατήριο της Ρωσίας. Η πραγματικότητα είναι ότι αυτή τη στιγμή στο ένα στρατόπεδο, το στρατόπεδο των λαϊκών δημοκρατιών, υπάρχουν κομμουνιστές από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ντονέτσκ. Υπάρχουν κομμουνιστές από παράνομες κομμουνιστικές και φασιστικές οργανώσεις. Υπάρχουν άνθρωποι από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ουκρανίας, το οποίο έχει διαλυθεί και έχουν μεταφερθεί και έχουν ενταχθεί στο Κομμουνιστικό Κόμμα Ντονέτσκ ή σε άλλα κομμουνιστικά κόμματα. Από τη μια πλευρά υπάρχει αυτό, και από την άλλη πλευρά υπάρχει ο Ουκρανικός στρατός με ενσωματωμένες ναζιστικές πολιτοφυλακές. Μπορούμε να φανταστούμε άρα γιατί θα γινόταν αν στις περιοχές στις οποίες απελευθέρωνται εισαγωγικών ο Ουκρανικός στρατός, κάποιος αριστερός έκανε το λάθος να σηκώσει μια σημαία με σφυροδρέπανο. Νομίζω δεν θα έπεφτε. Νομίζω πιο πιθανό είναι να έπεφτε τα πυρά του ίδιου του κράτους. Παναγιώτη, θα σου ζητήσω να βάλουμε εδώ μια τελεία. Δεν ξέρω αν ο τρόπος με τον οποίο το έθεσες τώρα στο τέλος παραπέμπει λίγο σε δεύτερο παγκόσμιο πολεμικό σκηνικό, ή αν κατάλαβα λάθος. Νομίζω ότι έτσι κι αλλιώς ο παράγοντας του φασισμού δεν μπορεί να μας φέρει μνήμες από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Το λέω για να δώσω την τελική πάσα στον Πελεκό. Το λέω για να το κλείσω με βάση την ερώτησή σου. Σίγουρα ο παράγοντας φασισμού δεν μπορεί να μην έχει ιστορικές αναφορές στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Στο κάτω-κάτω οι ίδιοι άνθρωποι που πολεμήσαν στις λαϊκές πολιτοφυλακές είπαν ότι υπερασπιζόμαστε τα μνημεία των παππούδων μας και των πατεράδων μας που πέσαν κατά του φασισμού. Δεν λέω ότι είναι το ίδιο. Έτσι, στην τεθερολογία μου εξήγησε ότι πρέπει να έχουμε μια νέα ανάλυση για τον υπερελισμό σήμερα με βάση τη μονοκρατορία του αμερικανικού υπερελιστικού κεφαλαίου. Και ευχαριστώ και πάλι, ήταν μια πραγματικά πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση παρά τις διαφορετικές απόψεις και αναλύσεις. Και γι' αυτό είναι ενδιαφέρουσα. Νίκο Πελεκούδα.
Ναι, αναγκαστικά από ό,τι βλέπω πάρα πολύ κωδικοποιημένα για να χαιρετήσεις και εσύ, εν πάση περιπτώσει, τίποτα 2 λεπτά. Έχεις ένα 5 λεπτό. Και πιο γρήγορα. Πρώτο πολύ βασικό που βγαίνει από την εποχή μας. Δεν είναι όλα ίδιος πόλεμος και δεν μιλάμε σε κάθε συγκεκριμένο πόλεμο γενικά για τον πόλεμο. Είναι λάθος μέθοδος. Ο συγκεκριμένος πόλεμος, αυτό είναι η διαλεκτική. Συγκεντρώνει συγκεκριμένα στοιχεία των γενικών στοιχείων του πολέμου και πρέπει να τα δούμε. Ο πόλεμος μεταξύ εκμεταλλευτών έχει διαβαθμίσεις και ο πόλεμος των εκμεταλλευτών στους εκμεταλλευόμενους επίσης έχει διαβαθμίσεις. Και θέλει προσοχή. Γιατί αν όλα είναι η ίδια διαβάθμιση πολέμου, τότε χάνουμε το τι ακριβώς, πού βρισκόμαστε στο συσχετισμό, στην αναμέτρηση. Δεύτερο ζήτημα. Είναι καθαρό ότι παλεύουμε για την αποτροπή. Αυτό είναι τελικά που πρέπει να δώσουμε σε αυτή τη φάση και κυρίως την αποτροπή στην περιοχή μας εδώ. Άρα ένταση στα ζητήματα των κοινωνικών αιτημάτων που πρέπει να φτάνουν στην ανατροπή της κυβέρνησής μας και του πολιτικού σκηνικού εδώ με όποιον τρόπο είπαμε μέχρι τώρα. Τρίτο στοιχείο. Πιστεύω ότι δεν πείσαμε στις πολιτικές περιόδους που αναφέρθηκαν και οι δύο αγαπητοί σύντροφοι πριν και για την Ευρωπαϊκή Ένωση και γενικότερα, γιατί ακριβώς δεν καταφέραμε να παρουσιάσουμε και να πείσουμε πάνω σε ένα διαφορετικό εναλλακτικό πρόγραμμα διακυβέρνησης και επιβίωσης ενάντια στο μοντέλο του ολοκληρωτικού καπιταλισμού και στην Ευρώπη και στη χώρα. Γιατί τελικά το ερώτημα είναι, και δυστυχώς δεν έχω χρόνο, σταματάω εδώ, μπορείτε να δείτε τα κείμενά μας σε σχέση με αυτές τις επεξεργασίες μας. Θα έχουμε και μια ημερίδα άμεσα στις αρχές του Απρίλη σε σχέση με τον σύγχρονο καπιταλισμό, σαν πρωτοβουλία. Το σημαντικότερο ποιο είναι? Το σημαντικότερο είναι ότι την επαύριο που θα πεις ότι δεν θέλω τον πόλεμο, δεν θέλω το σύστημα το οποίο τους πυροδοτεί, πρέπει να πεις όμως τι θα τρώει η εργατική τάξη. Πώς θα ζήσει. Έτσι, πώς θα ζήσει απέναντι σε αυτό. Αυτό είναι συγκεκριμένο. Δηλαδή αυτό σημαίνει ότι πρέπει να έχεις μια οικονομία η οποία θα κοιτάει προς τα μέσα σε ανάγκες και όχι εξωτερικό εμπόριο και υποταγή στα διάφορα οικονομικά, ας πούμε, κέντρα. Εδώ είναι συγκεκριμένο πράγμα. Ή όταν εσύ θέλεις να διώξεις τον ιμπεριαλισμό ή τον ολοκληρωτικό καπιταλισμό, που και εγώ συμφωνώ, και θα έχεις εσύ τη διακυβέρνηση, τότε δεν πρέπει να αποφύγεις να αναπαράξεις φαινόμενα του παρελθόντος. Θέλω να πω δηλαδή ότι το ένα αντικειμενικά σε παίρνει στο άλλο. Κατά τη γνώμη μου, το κλειδί είναι μια συνολική προγραμματική τοποθέτηση που ίσως είναι και μια συζήτηση από μόνη της από εδώ και μετά. Πολύ σύντομα αυτά. Θα έχουμε χρόνο να τα πούμε καλύτερα. Ποιο ήταν αυτό που είπες, Νίκο, θα διοργανώσετε? Ναι, θα έχουμε 1 και 2 Απριλίου θα έχουμε εκδηλώσεις με θέμα το σύγχρονο καπιταλισμό και εκεί θα μπαίνουν και κάποια στοιχεία για τη σύγχρονη εργατική τάξη, το κομμάτι των μεταναστών κλπ. Δηλαδή κάποια πράγματα που όχι μόνο από θεωρητική πλευρά, αλλά και με κάποιες φιλοδοξίες, εν πάση περιπτώσει πολιτικές, βαθέματος του στη συζήτηση και τις δράσεις. Αυτό. Ωραία, φαντάζομαι θα υπάρχουν, θα διακινηθεί. Είναι και μια σύμπτωση ότι τις ίδιες μέρες, 1-2-3 αν δεν κάνω λάθος, είναι Πουσουκού, θα είναι και το δικό μας παγκόσμιο συνέδριο, το οποίο θα έχει και διαδικτυακή κάλυψη και όποιες εκδηλώσεις από αυτές, όποιες συζητήσεις ενδιαφέρουν, θα ανέβουν. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ήταν μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Αρκετές πλευρές του ζητήματος και των ερωτημάτων που θέσαμε έτσι αναδείχθηκαν. Έτσι κι αλλιώς είναι μια συζήτηση που θα συνεχιστεί. Πιθανότητα σε έναν όχι μακρινό χρόνο θα κάνουμε έτσι και μια πιο χαλαρή συζήτηση, πιο χαλαρή κουβέντα πάνω στο υλικό της σημερινής εκδήλωσης. Εξυπακούδοτήστε ευπρόσδεκτοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και στο επανειδή. Και διαζώσεις, ελπίζω. Ευχαριστούμε και εμείς. Καλή συνέχεια. Καλό βράδυ σε όλους και όλες. Και ευχαριστούμε πολύ και όσους παρακολούθησαν την εκδήλωση.